μεσημέρι αγαπητοί φιλακροατές, καλό μεσημέρι και καλή εβδομάδα. Σήμερα είναι Δευτέρα, 9 Νοεμβρίου 2015. Είναι το κεντρικό δελτίο του Λαμία FM1 και μαζί θα δούμε όλα τα θέματα της επικαιρότητας, κυρίως της τοπικής επικαιρότητας. Μια ηλιόλουστη και σχετικά ζεστή μέρα η σημερινή. Να ξεκινήσουμε με τους τίτλους των σημαντικότερων τοπικών ειδήσεων και στη συνέχεια να δούμε και τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν αυτή την ώρα σε όλο τον νομό Φθιώτιδας και τι προβλέπει η μετεωρολογική υπηρεσία για τις επόμενες ώρες. Για κινητοποιήσεις ετοιμάζονται οι αγρότες και της Φθιώτιδας. Συγκέντρωση της παναγροτικής εισπύρωσης χτες στην Ανθήλη. Φραστικό επεισόδιο μεταξύ του εκπροσώπου της ΠΑΣΗ και πρώην βουλευτή του ΚΚΕ Βαγγέλη Μπούτα και του Προέδρου του Πανθιωτικού Δημήτρη Δημογιάννη. Διαμαρτύρεται ο πρόεδρος του Πανθιωτικού ότι ο κύριος Μπούτας του απαγόρευσε να πάρει το λόγο και ότι πήγε στη συγκέντρωση απρόσκλητος. Νοσοκομείο Λαμίας. Ερώτηση και των 4 βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ της Φθιώτιδας για το θέμα του νοσοκομείου στον Υπουργό Υγείας. Την Τετάρτη το μεσημέρι οι βουλευτές συναντούν τον Υπουργό, τον κύριο Ξανθό. Αγανάκτηση από τις κάμερες τροχέας σε κάθε περιφερειακό δρόμο της Φθιώτιδας. Μάλιστα, όπως αναφέρουν πληροφορίες, τελείωσε η δοκιμαστική περίοδος, άρχισαν οι φωτογραφίσεις και ακολουθούν οι κλήσεις. Η αγανάκτηση των οδηγών κυρίως εστιάζεται στο ότι προβλέπεται στο σημείο εκείνο όριο ταχύτητας μόλις 50 χιλιόμετρων. Είναι απαράδεκτο, διαμαρτύρονται με τηλεφωνήματά τους στον FM1 δεκάδες οδηγοί, δεν μπορεί σε εθνικό ή περιφερειακό δρόμο να πηγαίνεις με 50 χιλιόμετρα. Απίστευτο και όμως αληθινό, έκλεψαν από το νοσοκομείο Λαμίας την μεταλλική γείωση του κεντρικού Αλεξικέραυνου. Άγνωστο πότε και ποιος έκανε την κλοπή, δεν πήρε μυρωδιά κανένας από το φυλακτικό προσωπικό του Ιδρύματος. Πάντως τον εισαγγελέα κατήγγειλε το γεγονός ο εκτελών χρέη διοικητή, ο γιατρός Γιώργος Παπανάγνου. Στην αθλητική επικαιρότητα, ισοπαλία 0-0 με τον Αγροτικό Αστέρα στη Θεσσαλονίκη χτες η ομάδα της Λαμίας. Και βέβαια ο πόθος των φιλάθλων, να δούμε πότε θα έχουμε και μια εκτός έδρας νίκη της ομάδας μας. Πάντως καλό και θετικό θεωρείται το ισόπολο αποτέλεσμα που πήρε ο Πούντιος Μαρτίνου 1-1 στο Καναλάκι με τον τοπικό Αχιαρώντα. Άτυχος υπήρξε ο γυμναστικός στο βόλεϊ, ξεκίνησε καλά αλλά έχασε από έναν πολύ ισχυρό αντίπαλο, τον Εθνικό Αλεξανδρούπολης. Με μεγάλη διαφορά και βαρύ σκορ έχασε στην νίκη από τον τοπικό Άρη η ομάδα μπάσκετ του Έσπερου. Και αναμενόμενα τα αποτελέσματα στην Α τοπική κατηγορία της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Φθιώτιδας. Να δούμε και τα καιρικά μας αγαπητοί φιλακροατές τώρα, να δούμε τι λέει η μετεωρολογική υπηρεσία. Πάντως αυτή την ώρα εδώ στο κέντρο της Λαμίας ο καιρός είναι πολύ καλός, η θερμοκρασία είναι γύρω στους 23 βαθμούς Κελσίου, 23 με 24 βαθμούς Κελσίου. Και να δούμε τι λέει η μετεωρολογική υπηρεσία τώρα για τις επόμενες ώρες. Θα έχουμε έθριο καιρό και το βράδυ, ενώ αύριο το πρωί θα ξεκινήσει η μέρα με έθριο καιρό και θερμοκρασία γύρω στους 12 βαθμούς Κελσίου. Το μεσημέρι θα ανεβεί, θα ξεπεράσει τους 20, ίσως φτάσει τους 22 πάλι βαθμούς Κελσίου. Μεταφερόμαστε στο Δήμο Μόλο Αγίου Κωνσταντίνου, όπου και εκεί επικρατεί ηλιοφάνεια, η θερμοκρασία στην παραλία των Καμένων Βούρλων, που πρέπει να πούμε είναι μια πολύ υπέροχη εικόνα, στην παραλία των Καμένων Βούρλων, είναι αυτή την ώρα γύρω στους 22 βαθμούς Κελσίου. Και μάλιστα χτες κάποιοι το αποτόλμησαν, έκαναν και μπάνιο στη θάλασσα.
Αύριο τώρα η Μετεωρολογική Υπηρεσία λέει για τα καμένα βούρλα, έθριος ο καιρός και το πρωί και το μεσημέρι και η θερμοκρασία κοντά στους 22 βαθμούς. Στο Δήμο Λοκρών, Νότια Φθιώτιδα και ειδικότερα στην περιοχή της Αταλάντης, έθριος είναι ο καιρός, στους 22 βαθμούς η θερμοκρασία στην Αταλάντη. Αύριο έθριος καιρός και πρωί και μεσημέρι, στους 20 με 22 βαθμούς και πάλι η θερμοκρασία. Ανατολική Φθιώτιδα, Δήμο Στυλίδας, έθριος καιρός, στους 22 βαθμούς το θερμόμετρο στη Στυλίδα, ενώ αύριο αναμένεται και πάλι έθριος καιρός και πρωί και μεσημέρι, στους 21 με 22 ο Ιδράργυρος. Βόρεια Φθιώτιδα, περιοχή Δήμου Δομοκού, έθριος καιρός, η θερμοκρασία τώρα στο Δομοκό είναι στους 19 με 20 βαθμούς Κελσίου, ενώ αύριο με έθριο καιρό η θερμοκρασία στα ίδια ακριβώς επίπεδα. Δυτική Φθιώτιδα, περιοχή Δήμου Μακρακόμης, έθριος καιρός, στους 22 βαθμούς η θερμοκρασία στην ευρύτερη περιοχή της Μακρακόμης, ενώ αύριο αναμένεται έθριος καιρός και το πρωί και το μεσημέρι, στους 20 με 22 η θερμοκρασία. Στο γειτονικό νομό της Ευρυτανίας τώρα, έθριος είναι ο καιρός, η θερμοκρασία στο Καρπενήσι κάπου στους 18 βαθμούς Κελσίου, ενώ αύριο αναμένεται με έθριο καιρό η θερμοκρασία να είναι γύρω στους 16 με 17 βαθμούς Κελσίου. Κλείνουμε με μια ακόμη παραθαλάσσια περιοχή, με την Βόρεια Εύβοια, όπου και εκεί αυτή την ώρα έχουμε ηλιοφάνεια και θερμοκρασία στους 22 βαθμούς Κελσίου. Αύριο και πάλι ηλιοφάνεια καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας και το θερμόμετρο θα φτάσει τους 20 βαθμούς Κελσίου. Καλό μεσημέρι και πάλι. Καλό μεσημέρι στους ακροατές μας. Τα του καιρού είναι πολύ καλά, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Όπως είπες πολύ χθες, επωφελήθηκαν τη διακάδα και έκαναν μπάνιο. Και στα καμένα και ανατολικά. Και όταν λέμε μπάνιο στη θάλασσα, όχι στα ιαματικά. Και εκεί βεβαίως γινόταν μια προσέλευση, υπήρχε και στις πισίνες των ιαματικών. Τα ελεύθερα, αυτά που είναι τα λεγόμενα και καλλιτικά. Λοιπόν, έχουμε θέματα. Βεβαίως την Παρασκευή το μεσημέρι είχαμε περιπέτειες στα ιαματικά των Θερμοπυλών. Μιλώ για το περιστατικό που καταγγέλθηκε από δύο γυναίκες που έκαναν το μπάνιο τους στις πηγές των Θερμοπυλών και εντόπισαν έναν νεαρό άνδρα με περίεργη συμπεριφορά, όπως κατήγγειλαν. Συνήθως τα τηλεφωνήματα, έχουμε πει και άλλη φορά, σε αυτές τις περιπτώσεις στην αστυνομία γίνονται για κλοπές ρούχων, πορτοφολιών, αντικειμένων από ανοιχτά αυτοκίνητα. Στην περίπτωση αυτή οι δύο γυναίκες κατήγγειλαν ότι ο άνδρας προχωρούσε σε άσεμνες πράξεις, έτσι το χαρακτηρίζουμε εμείς, ακόλαστες πράξεις, λέει η αστυνομία στο δελτίο της. Είχε ροπεί στην ακολασία. Ακόλαστες πράξεις, οι οποίες όμως τους τύχησαν τη δουλειά του, γιατί ο συγκεκριμένος υπαρχηφύλακας από τα Τρίκαλα, υπαρχηφύλακας, αποδείχθηκε όταν οι αστυνομικοί πήγαν εκεί ότι ήταν συνάδελφός τους. Και μέσα στο αυτοκίνητό του προέβαινε σε πράξεις αυτοικανοποίησης, που πολύ απλά για να καταλαβαίνει ο κόσμος, γιατί ακόλαστες πράξεις μπορεί να σημαίνουν πολλά πράγματα. Τις ακόλαστες όμως πράξεις τις πλήρωσε με την δουλειά του, όπως είπαμε, αφού τέθηκε άμεσα σε διαθεσιμότητα μέχρι να κινηθούν οι υπόλοιπες διαδικασίες. Ναι, κάποιος θα πει υπερβολικά τώρα για... Μάλιστα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, είναι ανεπίτρεπτο πραγματικά τώρα έτσι ένας αστυνομικός να κάνει τέτοια πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, να κάνουμε εντάξει. Ο καθένας έχει τις ιδιαιτερότητες του. Συμβαίνει, όπως λέμε. Αστυνομικό δελτίο με πολλά περίεργα και παράξενα όμως έχουμε για αυτές τις μέρες, το Παρασκευό Σαββατοκύριακο που πέρασε. Είχαμε τον εκτελούντα χρέη διοικητή, όπως είπες, του νοσοκομείου της Λαμίας να πηγαίνει στον εισαγγελέα και να καταγγέλει κλοπή από την ταράτσα του νοσοκομείου. Η περιέργεια και η απορία μας είναι ένα κτίριο φιλεσόμενο σε 24ωρη βάση από security. Πώς κανείς δεν αντελήφθη ότι κατέβηκε όλος ο ιστός από το λεξικέρβινο, ξυλώθηκε όλη η εγκατάσταση
χαλκός μεταφέρθηκε, ό,τι μεταλλικό υπήρχε εκεί εξαφανίστηκε. Προφανώς τέτοια βαριά αντικείμενα δεν μεταφέρθηκαν ούτε λίγα ούτε με το χέρι έξω από το νοσοκομείο. Με φορτηγό εκτιμάται ότι φορτώθηκαν και απομακρύνθηκαν. Ο χρόνος τέλεσης της πράξης, της κλοπής, δεν προσδιορίζεται ακριβώς, γιατί εκ των υστέρων διαπίστωσαν ότι υπάρχει πρόβλημα. Και πάλι καλά που έχουμε καλές μέρες και δεν χρειάζεται και το λεξικέρευνο. Ναι, αλλά στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο της Λαμίας. Και είναι απαράδεκτο. Έχει ενημερωθεί λοιπόν ο εισαγγελέας και τα που φυλάσσεται και ο κόσμος εκεί που πηγαίνει πολλές φορές αντιμετωπίζεται και με έναν τρόπο λιγάκι έτσι, όχι σκληρό, αλλά πάση περιπτώσει αυστηρό. Και τον κόσμο καλά τον επιτηρούν. Δεν μπορούν να επιτηρήσουν και την περιουσία του νοσοκομείου και το κτίριο εκεί του νοσοκομείου. Μάλιστα. Γιατί για να γίνει αυτό που έγινε τώρα, πήραν το χαλκό και όχι μόνο, πήραν και άλλα μεταλλικά αντικείμενα. Προηγήθηκαν εργασίες. Ασφαλώς χρειάζεται ένα αυτοκίνητο καταρχήν για να τα μεταφέρουν. Ναι. Έτσι. Ακόμα και νύχτα να γίνει κάποιο αυτοκίνητο έτσι μεγάλο, ξέρω, αγροτικό ή και φορτηγάκι. Νύχτα, γιατί χρειάστηκε οξυγονοκόλληση, χρειάστηκαν πράγματα και θαύματα εκεί και εργαλεία και σίγουρα και από τον θόρυβο, αλλά και κάποιες πίθες. Τη νύχτα θα φαινόταν ακόμη πιο έντονα. Δεν ξέρουμε και το σημείο ακριβώς. Είπαμε ταράτσα, αλλά τόσο κρυφά, τόσο μυστικά. Πώς έγιναν όλα τα πράγματα. Λοιπόν, ο πόνος ο εκτελών χρέη διοικητή του νοσοκομείου, ο κύριος Γιώργος Παπανάγνου, ο γιατρός, πήγε στην εισαγγελία και ανέφερε το περιστατικό. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο, γιατί και ο ίδιος ενημερώθηκε εκ των υστέρων για το τι συνέβαινε. Κανείς δεν ξέρει πότε έγινε. Στην οροφή. Κατά διαστήματα όμως πρέπει να πούμε ότι υπήρχε γινότανε δηλαδή μικροκλοπές, αφαιρούνταν κάποια μέτρα από το χαλκό, ζημιές που χρειάζονταν να επιδιορθωθούν. Δηλαδή είχε δοθεί και το σήμα ότι έχει μπει στο στόχαστρο η συγκεκριμένη εγκατάσταση και τα αντικείμενά της. Δεν ξέρω αν θα καταφέρουμε να μιλήσουμε με το νοσοκομείο της Λαμίας. Είχαμε κάτι προγραμματισμένο. Μας ενημερώνουν. Μαρία, δεν ξέρω τι έχουμε. Μάλιστα, δεν έχουμε. Μάλιστα. Ωραία, τότε να πάμε στην Ευρυτανία. Πριν πάμε όμως, έχουμε και άλλα νέα για το νοσοκομείο και είναι αποκλειστική πληροφορία ότι και οι 4 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ της Φιώτιδας κατέθεσαν κοινή ερώτηση στον κύριο Ξανθό, τον Υπουργό Υγείας. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ζήτησαν και μάλλον έχει κλειστεί το ραντεβού την Τετάρτη στις 4 το μεσημέρι προς απόγευμα, ναι. Θα πάνε και οι 4 στο Υπουργείο Υγείας να συναντήσουν είτε τον κύριο Ξανθό είτε τον αναπληρωτή υπουργό, τον υφυπουργό, για να του θέσουν το ζήτημα αυτό που εκκρεμεί εδώ και σχεδόν κοντεύει χρόνο τώρα. Δηλαδή ο κύριος, πώς τον λέγαμε ο προηγούμενος, ο κύριος προηγούμενος διοικητής. Πήγε στη Χαλκίδα. Ο Σεπετής, ναι. Ο κ. Σεπετής λοιπόν είχε παρατηθεί τον περασμένο Ιανουάριο γιατί κατέβηκε υποψήφιος βουλευτής. Λοιπόν, ακριβώς το λέω. Ότι ο καιρός είναι πλέον πάρα πολύ μεγάλος. Βεβαίως υπάρχουν κάποια τυπικά, διαδικαστικά κλπ. Δεν ξέρουμε αυτά, εμείς δεν τα λαμβάνουμε σοβαρά υπόψη. Ας βρουν τρόπο, γιατί τόσα και τόσα έχουν παρακαμφθεί. Δεν μπορεί να παρακαμφθεί μια τυπική διαδικασία και, εν πάση περιπτώσει, ας ορίσουν διοικητικό συμβούλιο και να εκτελεί κάποιος χρέη διοικητή από τα μέλη του διοικητικού συμβουλίου. Τίποτα, είναι εντελώς ακέφαλο. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και το θέμα με την 5η υγειονομική περιφέρεια, το έχουμε πει πολλές φορές, όπου δυστυχώς ένας εκ των υποδιοικητών έπρεπε να είναι στη Λαμία για να ελέγχει τις μονάδες υγείας όλης της Τεράς Ελλάδος. Δεν μπορεί και τα 3 μέλη. Ο μεν διοικητής, εντάξει, δικαιολογημένο, ο κ. Αντωνίου, να είναι στη Λάρισα, εκεί είναι η έδρα της υπηρεσίας του, αλλά από τους 2 υποδιοικητές δεν μπορούν να κάθονται στη Λάρισα και οι 2. Λοιπόν, στα θέματα υγείας, όπως είπες, αποκλειστικό. Θα μιλήσουμε αργότερα όμως. Ναι. Θα μιλήσουμε αργότερα, αλλά θα σου πω άλλο ένα αποκλειστικό και θα το ακούσουν και οι ακροατές μας μαζί, γιατί θα έχουμε κουβέντες στην συνέχεια με τον Περιφερειάρχη του κ. Μπακογιάννη, ο οποίος αυτή την ώρα είναι στο γραφείο του κ. Ξανθού. Ναι. Για θέματα υγείας και στη συνέχεια έχουμε και άλλες επαφές και γύρω στις 2 είναι το ραντεβού μας για να τα πούμε όλα στον αέρα εδώ, να ενημερωθούν και οι ακροατές μας. Λοιπόν, αυτά στο θέματα υγείας. Επιτέλους έπρεπε να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας και να αντιδράσουμε στεναρά. Δεν γίνεται αλλιώς. Έτσι, δεν αρκεί μόνο να λέμε διάφορες εξαγγελίες και ότι θα κάνουμε, θα φτιάξουμε και να στέλνουμε επιστολές και όλα αυτά. Πρέπει να δράσουμε εν το άμα
και βεβαίως και της πράγμαση. Και εν της πράγμαση, το άμα και το θαύμα, να δούμε επιτέλους. Ναι, εν της πράγμαση η δράση είναι αυτή. Πας στο Υπουργείο και κάθεσαι εκεί και λες, κύριε Υπουργέ, θέλω να σε δω. Δεν φεύγω από εδώ αν δεν σε δω. Και αν, όχι μόνο αυτό, δεν φεύγω από εδώ, αν δεν μου δώσεις αυτή τη στιγμή απτά δείγματα, συγκεκριμένη δηλαδή απόφασή σου ή οτιδήποτε άλλο, ότι σε 10 μέρες, σε 15 μέρες θα έχουμε διοίκηση και θα έχουμε και γιατρούς. Υπάρχει και άλλο θέμα με τους γιατρούς. Λοιπόν, θα τα δούμε όλα αυτά. Θέματα υγείας, λοιπόν, θέματα αγροτικά, αλλά να ολοκληρώσουμε με τα αστυνομικά, τα οποία είναι πολλά, δύσκολα και περίεργα σε κάποιες περιπτώσεις και αφορούν όλη την περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας. Από την Αυθιότητα και την κλοπή στο νοσοκομείο της Λαμίας, θα πάμε στην Ευρυτανία, όπου είχαμε ένα τραγικό τροχαίο. Ένας 50χρονος κινούνταν με το αυτοκίνητό του στο δρόμο Δυτικής Φραγκίστας Γρανίτσας. Στο δεύτερο χιλιόμετρο όμως του συγκεκριμένου δρόμου έχασε τον έλεγχο του οχήματος και το αυτοκίνητο έπεσε σε χαράδρα. Από 40 μέτρα η χαράδρα και από εκεί δυστυχώς ο οδηγός ανασύρθηκε νεκρός. Τώρα έχουμε μια επιχείρηση στην Βιωτία, στον Κηφισό ποταμό, στα κανάλια στην περιοχή Ακρέφνιο και Αλίαρτο. Εκεί ψάχνουν αστυνομικοί, πυροσβέστες, συγγενείς και φίλοι έναν άνδρα που έχει δηλωθεί εξαφάνισή του εδώ και 3 μέρες. Είχε πάει για καλλιέργεια, δεν ξέρω ακριβώς τι είχε συμβεί. Σημασία έχει ότι έχουν εντοπίσει την περιοχή στην οποία χάθηκε, αλλά δεν μπορούν μέχρι στιγμής τουλάχιστον να τον βρουν. Εκεί και άνδρες της 7ης ΕΜΑΚ από την περιοχή της Λαμίας, μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάτι νεότερο. Στην περιοχή της Χαλκίδας είναι ευχάριστα από την πλευρά της Εύβοιας τα νέα, με την έννοια ότι είχαμε την σύλληψη ενός από τους 2 δράστες που ταλαιπώρησαν μια ηλικιωμένη 71 χρόνων το μεσημέρι της Παρασκευής. Της είχαν αρπάξει την τσάντα στο δρόμο και μάλιστα για να της πάρουν την τσάντα την είχαν σύρει και στο πεζοδρόμιο τραυματίζοντάς την ευτυχώς ελαφρά. Ο ένας λοιπόν 22χρονος συνελήφθη και η αστυνομία συνεχίζει τις έρευνες για τον εντοπισμό του δεύτερου, αφού φέρεται να έχει τα στοιχεία του. Συνεργό είχε, αλλά φέρεται να έχει και τα στοιχεία του. Ξέρει δηλαδή πού κινείται η αστυνομία. Τώρα από την πλευρά της Φωκίδας, για να μην μείνει καμιά περιφερειακή ενότητα σε παράπονο, είχαμε άλλη περιπέτεια με ένα ηλικιωμένο ζευγάρι, 84 χρονών ο άνδρας, 83 η γυναίκα. Κοιμότανε στο σπίτι τους όταν υπήρξε εισβολή αγνώστων στο παντοπολείο που διατηρούσαν. Το δωμάτιο που κοιμόταν ήταν ακριβώς δίπλα και μπροστά ήταν το παντοπολείο. Οι άγνωστοι λοιπόν μπήκαν στο κατάστημα, προφανώς αυτά που βρήκαν δεν τους έφταναν και μπήκαν και στο δωμάτιο που κοιμότανε το ζευγάρι. Τους ξύπνησαν, τους χτύπησαν, τους απείλησαν και τους πήραν όσα χρήματα είχαν και ό,τι κοσμήματα υπήρχε. Το περιστατικό έγινε στα 5 όρια Φωκίδας και μάλιστα 84χρονος χρειάστηκε να μεταφερθεί στο νοσοκομείο και από το χτύπημα αλλά και από την ταραχή την οποία υπέστη αφού ξύπνησε και βρέθηκε μπροστά σε αγριάνθρωπους. Για να δούμε και πότε θα συλλάβουν και τους επίδοξους δολοφόνους, ακραίους, ακροδεξιούς, χρυσαυγίτες, τι είναι τέλος πάντων αυτοί, που πέρασαν τόσες μέρες και ακόμη δεν έχουν, λέει, συλληφθεί. Αναζητούνται. Ξέρουν τα σπίτια τους, ξέρουν τα ονόματά τους, ξέρουν που μένουν, τι παρελθόν έχουν, αλλά άφαντοι. Πώς είναι δυνατόν? Τι κάνει η αστυνομία? Τι κάνει το Υπουργείο Προσέας του Πολίτη? Τι κάνει ο κύριος Τόσκας, ο αναπληρωτής? Τι κάνει ο αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας? Μήπως θα έπρεπε να το σκεφτούν έτσι και πιο ηθικά και να πούν, αφού αποτύχαμε, κύριε Πρωθυπουργέ, θέτουμε στη διάθεσή σας τις παρατήσεις μας. Άποψη. Λοιπόν, στην πόλη της Λαμίας χθες το πρωί είχαμε και έναν κάδο που καιγόταν στην Σατοβριάνδου. Να ξαναπούμε προσοχή στο τι ρίχνουμε στους κάδους. Είναι εποχή χειμωνιάτικη, ζεστές τάχτες, κάποια κάρβουνα ξεχασμένα ανάμεσα που καίνε και ο κάδος λιώνει πάρα πολύ εύκολα, καταστρέφοντας και την περιουσία του Δήμου, βάζοντας συμπελά την πυροσβεστική υπηρεσία και χρεώνοντας όλους εμάς τους υπόλοιπους που συμβάλλουμε με τα δημοτικά τέλη για την ανανέωση. Υπήρχε την Παρασκευή και ένα ακόμη θέμα. Έχουμε γραμμή? Όχι. Γιατί έχω ένα θέμα ακόμη που πρέπει να θα μας πει η Μαρία.
Είχαμε σύλληψη 2 ατόμων, ενός 63χρονου και ενός 32χρονου, γιατί σε έλεγχο που έγινε στο αυτοκίνητό του στην περιοχή στα όρια Φθιώτιδας και Φωκίδας, στα Καστέλια, βρέθηκαν όπλα που δεν μπορούσαν να δικαιολογηθούν. Εκτός από κυνηγητική καραμπίνα, ήταν περίστροφου, ήταν φυσίγγια, ήταν σφαίρες περιστρόφου και ζελατοδυναμίτιδα. Στην συνέχεια έγινε έλεγχος και στα σπίτια, βρέθηκαν ακόμη περισσότερες ποσότητες από τα όπλα και τα εκρηκτικά και αναζητείται ο γιος του 63χρονου, γιατί υπάρχουν πληροφορίες ότι έχουμε μεγαλύτερη ποσότητα ζελατοδυναμίτιδας σε ακίνητο που ανήκει στην κατοχή του. Αυτά από την περιοχή της Φωκίδας. Λοιπόν, πάμε στα αγροτικά τώρα. Είχαμε τη συνάντηση χθες. Έχουμε αναβρασμό γενικά στον αγροτικό και ετοιμάζονται χώρο, οι άνθρωποι για κινητοποίηση. Ετοιμάζονται και ενημερώνονται. Γίνονται συσκέψεις, γίνονται συνεδριάσεις, συγκεντρώσεις αγροτών. Τέτοια ήταν και η χθεσινή, την είχαμε αναφέρει πολλές φορές και επικοινωνεί στους ακροατές μας. Αυτή που έγινε στο κοινοτικό κατάστημα της Ανθήλης με κεντρικό ομιλητή τον Παλέμαχο, όπως ήδη τον χαρακτηρίζουν, αγροτοσυνδικαλιστή, τον Βαγγέλη τον Μπούτα. Ήταν οι σύλλογοι της Πασί από την Μάκρα Κόμη, τη Δυτική Φθιώτιδα, από την Ανατολική Φθιώτιδα, στη Λίδα και Πελασγή, από την πλευρά της Λοκρίδας, και χθες πληροφορούμαστε ότι τελικά αποφασίστηκε να συγκροτηθεί ένας ακόμη σύλλογος που θα εκφράζει τους μικρομεσαίους αγρότες της περιοχής της Λαμίας. Από την περιοχή της Λαμίας και ο πρόεδρος του Πανθιωτικού Αγροτικού Συλλόγου, κ. Δημογιάννης, που βρέθηκε στη συνάντηση εκεί στην αλλά δεν έγινε αποδεκτός. Ναι, δεν το επετράπει να τοποθετηθεί, τουλάχιστον αυτό βγήκε προς τα έξω. Ότι ζήτησε να πάρει τον λόγο και δεν του επετράπει. Θεωρήθηκε ότι είναι ακάλεστος σε μια συγκέντρωση μικρομεσαίων αγροτών, την οποία ο ίδιος δεν εκφράζει. Λοιπόν, πάμε στη τηλεφωνική γραμμή όμως, γιατί έχουμε από την Πάση τον Χρήστο τον Πάσουλα, πρόεδρο του Αγροτικού Συλλόγου της Μακρακόμης. Θα συζητήσουμε και αυτά τα θέματα, όλα θα συζητήσουμε μαζί του. Κύριε Πάσουλα, καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Τι γίνεται? Καλά, εσείς πώς είστε? Τι θα κάνετε, θα πάτε με τρακτέρ στην Αθήνα τώρα, τι ακριβώς? Πολλά βλέπουμε εδώ, τα λέγαμε και την άλλη φορά, αλλά κάποιοι είναι αποφασισμένοι, λέει, να πάνε με τρακτέρ στην Αθήνα. Κοιτάξτε να δείτε, τώρα το ζήτημα, το βασικό ζητούμενο τώρα δεν είναι η μορφή πάλι. Το τι θα επιλέξει. Το βασικό ζητούμενο είναι να υπάρχει ενημέρωση στον κόσμο, το τι συμβαίνει, να υπάρχει ενημέρωση ποια είναι τα προβλήματα, να υπάρχει κοινή απόφαση πάνω στα αιτήματα, ποια είναι τα αιτήματα που μας εκφράζουν. Και πάνω σε αυτά να υπάρχει και μία, πώς να το πω, κοινή γραμμή πλεύσης. Αλλά να υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Είναι αυτά τα προβλήματα, συμφωνούμε. Είναι αυτά τα αιτήματα, συμφωνούμε. Να μην έρχεται ο άλλος σε μια κινητοποίηση και να μην ξέρει γιατί συμμετέχει σε αυτήν. Αυτό γιατί το λέτε τώρα? Για τον κύριο Δημογιάννη? Το λέμε όχι μόνο για τον κύριο Δημογιάννη, το λέμε για όλους αυτούς οι οποίοι εμφανίζονται κατά καιρούς σαν πυροτεχνήματα, ενώ όλο το υπόλοιπο διάστημα τηρούν σιγή ηχθείως. Εμφανίζονται όποτε υπάρχουν οξυμένα προβλήματα και αγωνιστικές διαθέσεις, διαμορφώνουν διάφορες συντονιστικές επιτροπές πανελλαδικές και δεν συμμαζεύεται, δεν διαμορφώνουν κανένα πλαίσιο ουσιαστικά αιτημάτων, ή τα αιτήματα που εκφράζουν είναι αιτήματα ενάντια στους μικρομεσαίους αγρότες. Δηλαδή ο Πανθιωτικός εκφράζει κάτι που είναι ενάντια στους αγρότες? Ο Πανθιωτικός... Εγώ ξέρω ότι έχετε πάει και εσείς κάποτε σε συγκέντρωση του Πανθιωτικού. Ναι, είχαμε πάει και εμείς σε συγκέντρωση του Πανθιωτικού και τότε ο κύριος Δημογιάννης είχε πει το εξής. Επιτέλους, λέει, μπαίνει φόρος από το πρώτο ευρώ και βιβλία από το πρώτο ευρώ, να φύγουν οι μικροί από τη μέση. Εντάξει, άποψή του είναι, αλλά γιατί να μην τον δεχτείτε χθες? Με συγχωρείτε, να σας πω, κύριε Πάσολα, για σας αυτή λίγο. Ξέρετε ότι εμείς έχουμε μια άλλη άποψη, την οποία είμαι βέβαιος σας πάρεστε κι εσείς. Έτσι, και θυμόμαστε πολύ καλά τους στίχους του μεγάλου μας ποιητή, του Γιάννη Ρίτσου, που έλεγε ότι εμείς δεν ήρθαμε να χωρίσουμε τον κόσμο, αλλά να ενώσουμε τον κόσμο, έτσι. Εξαρτάται ποιο κόσμο εννοείται. Τον κόσμο γενικά, τον κόσμο. Εμείς όλο τον κόσμο θέλουμε. Κύριε Έλληνα, τον απλό κόσμο, ναι. Οι αγρότες απλοί άνθρωποι είναι, έτσι. Οι αγρότες όλοι. Ο κύριος Δημογιάννης δεν είναι ένας απλός άνθρωπος. Ο κύριος Δημογιάννης φέρει ευθύνη για το αγροτικό κίνημα του νομού.
Δεν είναι κάποιος ένας απλός αγρότης. Να τον πείσουμε δεν είναι μόνο στο, κοιτάξτε, στον Παμφθιωτικό. Είναι δεκάδες αγρότες. Μα εμείς δεν αποκλείουμε κανέναν από τον Παμφθιωτικό και από κανέναν άλλο. Αφού τους εκφράζει λοιπόν μέσω μιας διαδικασίας. Δεν νομίζω ότι τους εκφράζει. Μα εκλεγμένος δεν είναι, πρόεδρος, τι είναι, διορισμένος. Γιατί από πότε κάνανε εκλογές. Ξέρω πότε κάνανε, ξέρω. Δεν μας αφορά αυτό. Εμάς μας αφορά το εξής. Μαζευτήκαμε χθες στην Ανθήλη. Ήμασταν 4 σύλλογοι και αγρότες από την Λαμία. Μάλιστα. Είχε έρθει ο Βαγγέλης ο Μπούτας, με τον οποίο συντονιζόμαστε. Έγινε μια κουβέντα πάνω στα προβλήματα και στα αιτήματα. Συμφωνήσαμε. Και ο κύριος Δημογιάννης δεν πήρε το λόγο να μιλήσει για τα αιτήματα. Ήθελε να πάρει το λόγο. Πού το ξέρατε τι θα έλεγε? Μα το είπε. Να πάμε στις 18 του μήνα κάτω. Στις 18 του μήνα, κύριε Έλληνα, στην Αθήνα, ξέρετε ποιοι καλούνε? Μεγαλοαγρότες. Καλούνε όλα αυτά τα στελέχη, τις Πασεγιές, Γεσάσε, Σιδάσε, που τρώγαν με χρυσά κουτάλια από προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ελληνικών κυβερνήσεων όλες τις προηγούμενες δεκαετίες. Σε αυτό συμφωνούμε. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι η κάθε ένωση στην Ελλάδα είναι ένα μικρό βατοπέδιο από τα λεφτά που έχουν φαγωθεί, και αυτά ήταν λεφτά των αγροτών. Κάνω λάθος? Ότι λοιπόν, οι Πασεγιές και αυτές οι αμαρτωλές οργανώσεις έτρωγαν με χρυσά κοτάλια. Αυτοί λοιπόν τώρα και μια μερίδα μεγαλοαγροτών, οι οποίοι, ξέρετε τι είπε ο Χρήστος Ογκόντιας, ο οποίος ηγείται του κινήματος για το οποίο μιλάει ο κύριος Δημογιάννης, έδωσε συνέντευξη στη New York Times και πρότεινε μέτρα όπως φόρο για το από το πρώτο ευρώ και τα λοιπά, με στόχο, λέει, να μείνουμε 150.000 από 900 που είμαστε σήμερα. Αλλιώς, λέει, δεν γίνεται. Γίνεται η μικρομεσαίη παραγωγή, που είμαστε στα πρόθυρα του εξαφανισμού, της εξαθλίωσης, να συμπαραταχθούμε με αυτούς τους ανθρώπους. Δεν είπε κανείς να συμπαραταχτείτε. Αντικρούστε τους, ακούστε τους και αντικρούστε τους. Μα τον αντικρούσαμε. Και ο κύριος Δημογιάννης παραφέρθηκε. Το να μην δώσουμε το λόγο δεν είναι αντίκρουση αυτή, έτσι. Αντίκρουση είναι με επιχείρηματα. Ο κύριος Δημογιάννης και ο κάθε κύριος Δημογιάννης ήταν δεκτός να συζητήσει πάνω στο θέμα συζήτησης που είχαμε εμείς. Όταν κάνεις μία σύσκεψη, το θέμα συζήτησης το θέτεις εσύ. Εάν θέλει κάποιος να τοποθετηθεί πάνω σε αυτό το θέμα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όταν θέλει να πάει την κουβέντα αλλού, να προβοκάρει, να αποπροσανατολίσει, εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα. Τώρα να σας πω, κύριε Βάσολο, για να το κλείσουμε θέμα, γιατί αλλού είναι η ουσία, έτσι. Αλλά ναι, ακριβώς. Αλλά να πω κι εγώ όμως την άποψή μου, έτσι. Φοβηθήκατε τώρα εσείς τη σπασί ότι θα σας αλλάξει γνώμη ο κύριος Δημογιάννης? Εσείς είστε ψημένοι μέσα στους αγώνες και μέσα στις κινητοποιήσεις τώρα, τι λέτε? Κύριε Έλληνα, γιατί το βάζετε το ζήτημα? Δηλαδή, εντάξει, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Δεν σας είπε κανένας ότι φοβήθηκα με κανέναν? Μα να του δίνω τον λόγο τον ανθρώπο και να μιλήσει, να πει την άποψή του. Δεν πήρε τον λόγο. Το ρωτήσαμε, θες να ρωτήσεις κάτι? Όχι. Και λέει 18 του μήνα θα πάμε κάτω. Εντάξει, είπε. Και αντέδρασε με οξύτητα ο ίδιος μίλησε άσχημα, επειδή είπαμε ότι δεν πάμε. Δηλαδή, ήρθε ο κύριος Δημογιάννης ή οποιοσδήποτε να επιβάλλει την άποψή του σε μια συνέλευση του διαγωνισμού. Κάτι έχει τηλεφωνό σας, τώρα σας ακούω καλά. Λοιπόν, κύριε Πάσολο, το κλείνουμε το θέμα αυτό. Πάμε στην ουσία λοιπόν, έτσι, αυτό θέλουμε. Η ουσία λοιπόν είναι η εξής, ότι η μικρομεσαία αγροτιά με τα μέτρα αυτά, τα καινούργια του τρίτου μνημονίου, συν τα υπόλοιπα που ισχύουν από προηγούμενα χρόνια, συν την εφαρμογή της νέας ΚΑΠ που μειώνει τις ενισχύσεις 50% μέχρι το 19, βρίσκεται στα πρόθυρα ξεκληρίσματος. Αυτό συζητιέται στα χωριά, ο κόσμος είναι σε απόγνωση, σε αγανάκτηση. Εμείς αυτό που θέλουμε και θα δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις είναι να μην μείνει χωριό, που να μην γίνει κουβέντα, να ενημερωθεί ο κόσμος, και εμείς θεωρούμε ότι αυτό φοβούνται. Να οργανωθεί ο κόσμος, να συζητήσει, να συζητήσουμε όλοι μαζί, δεν μας χωρίζει τίποτα. Να συζητήσουμε ποια είναι η κατάσταση, ποια είναι τα προβλήματά μας και να συμφωνήσουμε πάνω στα αιτήματα. Αλλιώς δεν έχει νόημα να κάνουμε κινητοποιήσεις, πυροτεχνήματα, χωρίς να συνειδητοποιούμε γιατί τις κάνουμε. Αυτό συζητάμε τόση ώρα. Λοιπόν, αυτός είναι ο στόχος μας. Πείτε μου λοιπόν επόμενες κινήσεις και ενέργειες, τι γίνεται? Χθες αποφασίστηκε λοιπόν η συμμετοχή μας στην απεργιακή συγκέντρωση της Πέμπτης. Θα προχωρήσουμε σε παράσταση διαμαρτυρίας στον ΟΓΑ για την αύξηση των ασφαλιστικών εισφορών και μετά θα προχωρήσουμε στη συμμετοχή μας στη συγκέντρωση του ΠΑΜΕ στην πλατεία Πάρκου, θέλοντας να περάσουμε το μήνυμα της ενιαίας συμμαχίας όλων εμάς που... Πότε είναι η συγκέντρωση του ΠΑΜΕ στο Πάρκο? Είναι στις 10 την Πέμπτη, έτσι? Την Πέμπτη στις 10 και είναι μέρα πανελλαδικής πανεργατικής απεργίας.
Αποφασίσαμε ένα πρώτο βήμα αυτό. Ναι. Την Τετάρτη το βράδυ θα δώσουμε κοινή συνέντευξη τύπου όλοι οι αγροτικοί σύλλογοι και η προσωρινή ειδικούς επιτροπή του Συλλόγου της Λαμίας. Και το πρώτο δεκαήμερο του Δεκέμβρη θα μεταβούμε στη Λάρισα, όπου θα είναι πανελλαδική συνάντηση από όλη την Ελλάδα, δηλαδή των μπλόκων και αγροτικών συλλόγων κτλ., για να αποφασίσουμε την περαιτέρω κλιμάκωση των κινητοποιήσεων μας. Όλο όμως αυτό το διάστημα θα βρισκόμαστε σε χωριά, να συζητήσουμε με τον κόσμο, αυτό θεωρούμε ότι είναι το πιο κύριο, να γνωρίζει ο κόσμος στα χωριά ποια είναι τα προβλήματα και να συζητήσουμε και πάνω στα αιτήματα, να διαμορφώσουμε ένα πλαίσιο που θα μας βγάζει από τα αδιέξοδα. Ναι. Επομένως εσείς θα κινηθείτε σε περιφερειακό επίπεδο, έτσι, δεν θα... Τι εννοείτε? Δεν θα πάτε Αθήνα που λένε κι άλλοι, δεν είναι μόνο, δεν ξέρω, από τη Φθιώτιδα, είναι και από άλλες περιοχές, έτσι. Να σας πω κάτι. Ή δεν θα βγάλετε τρακτέρ στους δρόμους? Να σας πω, αυτό το τι θα κάνουμε θα το αποφασίσουμε στην πορεία. Στις 18 του μήνα όμως, με αυτούς τους συγκεκριμένους που σας προανέφερα, όλους τους ξεπουλημένους, οι οποίοι τρώγαν με χρυσά κουτάλια, το γνωρίζετε κι εσείς πολύ καλά, δεν έχουμε καμία δουλειά. Και όχι μόνο αυτό, σε κάλεσμα, σε επικοινωνία που είχε και ο Βαγγέλης ο Μπούτας, όσον αφορά για τις 18 του μήνα, όταν βάλαμε το ζήτημα, ωραία, να κατέβουμε. Με ποια αιτήματα? Δεν έχουμε, λέει, αιτήματα, θα τα βρούμε. Διάλογο με τον Υπουργό. Καλά, θα κάνουμε ολόκληρη κινητοποίηση. Θα πληρώσει ο κόσμος λεφτά να βλώσουμε λεωφορεία. Να πάμε στην Αθήνα χωρίς αιτήματα για να κάνουμε διάλογο. Εγώ δεν νομίζω ότι ο Υπουργός αρνήθηκε οποιαδήποτε συζήτηση με κανέναν φορέα. Το αποτέλεσμα ίσως. Ανά πάσα στιγμή μπορείς να κάνεις διάλογο. Δεν νομίζω. Δεν είπε ο κύριος Αποστόλου αρνούμε κανένα διάλογο. Δεν είπε, όχι. Να υπάρχει τέτοια κινητοποίηση για να πάμε να ζητήσουμε διάλογο. Εσείς το θεωρείτε φυσιολογικό αυτό? Εντάξει, ο διάλογος κάποια στιγμή πρέπει να τελειώνει τώρα και να περάσουμε σε αποφάσεις, έτσι. Ναι, πρέπει να ζητήσουμε να συζητήσουμε πλέον πάνω στα προβλήματα. Εάν κύριε Βάσολο, αν έχουν εξαντληθεί τώρα, γιατί έχουν γίνει με τους αγρότες πολλές συναντήσεις με τον Υπουργό, φαίνεται ότι και ο Υπουργός δεν μπορεί να δώσει λύσεις στα επίπεδα αυτά που και δεν προτείνεται να δώσει και λύσεις. Δεν είναι μόνο ζήτημα. Φυσικά. Μα η κατεύθυνση που ακολουθεί η κυβέρνηση είναι η κατευθύνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κύριε Έλληνα. Ποιες είναι αυτές? Κοινή αγροτική πολιτική. Τι λέει κοινή αγροτική πολιτική? Μειώνονται οι ενισχύσεις και πριμοδοτώ τις μεγάλες εκμεταλλεύσεις. Το πολύ το χρήμα θα πάει στον πυλώνα Β. Ο Β πυλώνας, για να γνωρίζετε, έχει να κάνει με καθετοποιημένες μονάδες, επιχειρήσεις. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι όχι μόνο θα μειωθεί το συνολικό ποσό των ενισχύσεων μέχρι το 19, αλλά και το μεγάλο κομμάτι από αυτές θα το πάρουν επιχειρηματίες. Μάλιστα. Κατάλαβα. Λοιπόν, εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε την Πέμπτη, πότε θα έχετε τη συγκέντρωσή σας και να δούμε τι θα προκύψει. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλό μεσημέρι. Θέλω να στείλουμε ένα μήνυμα ότι δεν υπάρχει καμία διάσπαση, καμία διχόνοια. Είμαστε ενωμένοι πάνω στα κοινά προβλήματά μας και πάνω στο κοινό πλαίσιο ετοιμάτων που διαμορφώσαμε χθες το μεσημέρι. Ωραία. Τα λέμε πάλι. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πάσολα. Καλό μεσημέρι. Γεια χαρά. Γεια χαρά. Λοιπόν, συνεχίζουμε το θέμα με τα αγροτικά και όλα αυτά και θα πάμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Έχουμε τον πρόεδρο του Πανφθιωτικού Αγροτικού Συλλόγου, τον κύριο Δημήτρη Δημογιάννη, για να μας πει τι γίνεται γενικότερα, έτσι, τα αγροτικά θέματα και βέβαια τι συνέβη χθες στην περιοχή της Ανθήλης. Κύριε Δημογιάννη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε. Τι κάνετε? Στο χωράφι. Γιατί κάποιος πρέπει να δουλέψει σε αυτόν τον τόπο. Εσείς μεγαλοαγρότης? Εγώ ο μεγαλοαγρότης με 70 στρέμματα ιδιόκτητα χωράφια, εκ των οποίων τα 50 είναι λατούχα και δεν καρπίζουν τίποτα. Εγώ είμαι ο μεγαλοαγρότης κατά κάποιος. Λοιπόν, και δεν είναι μεγαλοαγρότης αυτοί που έχουν σούπερ μάρκετ, που πουλάνε διάφορα είδη τροφίμων, κρασιά κτλ. Δεν είναι αυτοί οι μεγαλοαγρότες, είμαι εγώ μεγαλοαγρότης. Τέλος πάντων, παρεπιπτόντως, γιατί υπήρξε πολλή παραπληροφόρηση, ο δεύτερος πυλώνας δεν πάει στους μεγαλοεπιχειρηματίες, ο δεύτερος πυλώνας πάει στους συνεταιρισμούς. Αυτό εννοούν καθετοποιημένες μονάδες. Είναι μια προσπάθεια να ξεκινήσει κάποτε στην Ελλάδα το συνεταιριστικό κίνημα. Δεν ξέρουμε τι λέμε. Να λειτουργήσει κανονικά. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, τι συνέβη χθες στην Ανθήλη, για πείτε μου. Κοιτάξτε,
Ο κύριος Πάσβολος εξέφρασε την άποψη ότι είμαστε Ρωμένοι, αλλά μόνοι είμαστε Ρωμένοι. Ναι. Ξέρεις τι ωραίο είναι να είσαι Ρωμένος μόνος σου. Όλη η Ελλάδα κατεβαίνει στην κινητοποίηση 18 του μήνα, από Εύρο μέχρι Κρήτη, ναι. με μια φωνή. Πρώτη φορά το συνδικαλιστικό κίνημα στην Ελλάδα βρέθηκε ενωμένο. Αφήσαμε στην άκρη τις όποιες διαφωνίες είχαμε, και είχαμε πολλές διαφωνίες με πάρα πολλούς. Ναι, ναι, σωστά. Ναι. Λοιπόν, και κατεβαίνουμε όλοι ενωμένοι. Κτηνοτρόφοι, σύλλογοι κτηνοτρόφων αγροτών, αλλιέων. Ναι, ναι, ναι. Ξεχωριστά γεωγραφικά διαμερίσματα που ποτέ δεν είχαμε επαφή. Ναι, ξέραμε εμείς, δεν είχαμε ποτέ επαφή με κριτικούς. Ναι. Οι κριτικοί θα κατεβάσουν 2.500 αγροτικά αυτοκίνητα στην Πελοπόννησος. Όλη η Ελλάδα 18 του μήνα θα είναι στην Αθήνα. Μάλιστα. Και δεν πάει στην Αθήνα η Ελλάδα για να δει τον Υπουργό. Έτσι. Έχουμε κόψει τις επαφές μου με τον οποιοδήποτε υπουργό. Όπως προείπατε και στο δελτίο σας, δεν είναι ώρα να μιλάμε με υπουργούς. Πάμε να κάνουμε συλλαλητήριο. Πάμε να ακουστεί η φωνή μας. Πάμε να ακουστεί δυνατά η φωνή μας. Ναι. Γιατί η φωνή, όταν παίρνουμε 3 σε ένα πανό και πάμε και κλείνουμε 2 ώρες στην εφορία, δεν ακούγεται πουθενά. Αυτή τη φορά αυτό που πρέπει να κάνουμε δεν είναι δυναμικό. Και πρέπει να το κάνουμε με όλες μας τις δυνάμεις που έχουμε. Ναι. Πήγατε χθες στην Ανθή, λοιπόν, ζητήσατε το λόγο και δεν σας δόθηκε ο λόγος. Θα σας πω. Ναι. Ξέρετε τι γίνεται. Έχουμε να κάνουμε με μια ακραία κατάσταση. Όλοι δείχνουμε με το δάχτυλο εκείνους τους κουρεμένους, τους χρυσαυγίτες που κάνουν τα διάφορα επεισόδια, είτε βουλευτές είτε αυτό στη Βουλή. Κάποια φορά μπορεί να τους έχουμε και δίπλα μας. Δεν είναι διπλανή μας πόρτα και δεν το γνωρίζουμε. Βαζδέκης, Κώστας. Ναι. Πολιτικός. Υποψήφιος βουλευτής του ΚΚΕ. Ναι. Στο ρόλο του Μπράβο. Ελάτε, μην χρησιμοποιείτε εκφράσεις τώρα. Έτσι, ήταν ο άνθρωπος που με έσπροχνε, τι να μην εκφράζουμε. Δεν έχει άλλωστε, εγώ τουλάχιστον το ξέρω πολλά χρόνια, όπως και εσάς βέβαια, τον κύριο Βαζδέκη είναι άνθρωπος χαμηλών τόνων και διαλλακτικός. Ναι, ο άνθρωπος χαμηλών τόνων, σε μια τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε μετά για να κατευνάσουν τα πράγματα, μου απάντησε ότι εμείς είμαστε κομμουνιστές και θα σας πάρουμε το λαρίκι. Αυτοί είναι οι άνθρωποι του χαμηλού τόνου. Φαντάζομαι το είπε... να σας πω, δεν ξέρω τι το είπε, ένας πολιτικός δεν απευθύνεται με αυτόν τον τρόπο σε δημοθετημένο όργανο του αγροτικού κόσμου. Όπως είναι ο Παγκοσμιωτικός Αγροτικός Σύλλογος και η Πανελλήνια Συντονιστική Επιτροπή των Αγροτών. Από εκεί και πέρα τώρα. Σαν φίλοι, μέσα στο πλαίσιο της ενότητας, όπως λέει ο κ. Πάσουλα, που υποστηρίζει με έναν δεν την πιστεύει, γιατί η ενότητα είναι για τον κύριο Πάσουλα και για τον κύριο Μπούτα, ότι ελάτε μαζί μας, εμείς θα σας κατεβάσουμε 5 αιτήματα και άμα θέλετε ακολουθάτε μας, άμα θέλετε μην ακολουθάτε. Γιατί δεν ρωτάει και κανέναν έτσι εκεί που πάει στα χωριά. Απλά τους πασάρει 5 αιτήματα, του κοιτάνε στα μάτια και λένε ναι και σηκώνεται και φεύγει. Δεν ρώτησε ποτέ κανέναν. Όχι ότι εμείς δεν έχουμε αιτήματα, προς Θεού, έτσι. Τα αιτήματα του αγροτικού κόσμου είναι γνωστά και είναι και διαχρονικά. Τώρα, απλά το συγκεκριμένο ζήτημα για τη συγκεκριμένη κινητοποίηση έχει κύριο λόγο το φορολογικό και το ΟΓΑ. Αυτά είναι τα βασικά ζητήματα στην παρούσα φάση. Είναι πολλά ζητήματα, αλλά θα τα δούμε μέσα στο χειμώνα. Δεν θα σταματήσουμε τις κινητοποιήσεις. Δεν σταματάμε να κινητοποιούμε. Σε αυτή τη φάση όμως αυτό προέχει, αυτό είναι η αιχμή του δόρτους. Γι' αυτό κάνουμε αυτό το συλλαλητήριο. Μάλιστα. Τώρα θα πάτε με αυτοκίνητα ή με γεωργικά μηχανήματα? Καταρχάς δεν ολοκλήρωσα τι έγινε χθες. Πείτε μου, εντάξει. Ναι, το ζήτημα χθες ήταν ότι μέσα στα πλαίσια του ειρηνικού διαλόγου και μετά από σύσκεψη που είχαμε τηλεφωνική με την Πανελλήνια Συντονιστική Επιτροπή των Αγροτών, είχαμε πάρει την απόφαση να πάμε να κάνουμε ένα κάλεσμα στον κύριο Μπούτα, αν είναι δυνατόν να συμμετέχει στη συγκεκριμένη σύσκεψη. Γενικά τον καλωσορίσαμε στον τόπο μας, του ζητήσαμε στο τέλος το λόγο και φυσικά δεν μας τον έδωσε. Και δεν τον έδωσε και σε κανέναν. Λοιπόν, αυτό όπως καταλαβαίνετε δεν έχει καμία σχέση με αυτά που είπε προηγουμένως ο κύριος Πάσολας. Είναι σε τελείως διαφορετική κατεύθυνση, υπάρχει η εικόνα, υπάρχει ο ήχος, υπάρχουν τα πάντα που μπορούν να αποδείξουν αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, δεν μένω εκεί, προέχει το 18, προέχει 18 του μήνα, θα πρέπει να είμαστε όλοι στην Αθήνα, κάνω ίστατη έκκληση σε όποιον μπορεί και ακούει να συμμετέχει σε αυτή την κινητοποίηση. Είναι η τελευταία, η ίστατη προσπάθεια να σώσουμε ό,τι μπορέσουμε. Τα άλλα θα δούμε μετά. Τις κινητοποίησεις του χειμώνα, τους συλλόγους, θα τα δούμε μετά. Έχουμε όλο το χρόνο να τα δούμε. Και όσον αφορά τα συλλαγητήρια, θα συμμετέχουμε στο συλλαγητήριο στις 12 του μήνα, σαν Παγκοσμιωτικός Αγροτικός Σύλλογος. Μας ζητήθηκε και δεν το αρνηθήκαμε, απλά είπαμε το εξής, ότι εν ώψη των κινητοποιήσεων της 18, θα είναι αντιπροσωπευτικό το δείγμα που θα συμμετέχει και δεν μπορούμε να κάνουμε δεύτερη κινητοποίηση μέσα στο διάστημα. Είναι απλό, είναι λειτουργικό, είναι χρονοβόρο
και δεν έχουμε και τα χρήματα να το κάνουμε. Ναι. Κύριε Δημογιάννη, με την άδειά σας θέλετε να κάνει μια παρέμβαση ο κύριος Τσολίσιος? Φυσικά. Ωραία. Όχι, αν θέλει ο κύριος Τσολίσιος να πάρει τώρα που είναι ο κύριος Δημογιάννης. Το μετά τώρα θα τελειώσει το θέμα. Έτσι δεν μπορούμε να κρατάμε τον κύριο Δημογιάννη, είναι στο χωράφι, λέει ο άνθρωπος. Ναι, πείτε, άμα είναι στη γραμμή θα σας πω εγώ, ναι. Πείτε μου. Κύριε Δημογιάννη, πείτε μου. Ναι. Ναι. Πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα δεν νομίζω ότι μπορεί να πω κάτι άλλο. Αυτό που κλείνω το ζήτημα εκεί πέρα. Πείτε μου πώς θα έρθουν οι αγρότες, πώς θα κινηθούν και λοιπά, πού θα βρεθείτε. Να σας πω. Η μετάβαση των αγροτών στην Αθήνα θα γίνει με λεωφορεία. Από εδώ από τη Φθιώτιδα. Κάποιες άλλες περιοχές έχουν επιλέξει τα αγροτικά αυτοκίνητα. Εμείς θεωρούμε ότι εντάξει, επειδή έχουμε και πολύ γερασμένο κόσμο εδώ στον τόπο μας, έτσι δυστυχώς. Είναι άνθρωποι που δεν μπορούν να ταξιδέψουν με το αγροτικό τους αυτοκίνητο. Θεωρούμε ότι ο σωστός τρόπος είναι να βάλουμε κάποια λεωφορεία. Για καλή μας τύχη, γιατί υπάρχει ένα θέμα, ξέρετε. Το θέμα είναι η συσπήρωση των αγροτών. Ναι, σίγουρα. Δεν είναι εύκολο να κινητοποιήσεις αγρότες αυτή την εποχή. Δεν είναι εύκολο να κινητοποιήσεις Έλληνες που δεν πιστεύουν πλέον σε τίποτα. Για καλή μας τύχη και μετά από αυτό το χθεσινό επεισόδιο που έγινε, συσπηρώθηκε ο αγροτικός κόσμος της Φθιώτιδας και δεχόμαστε αλλεπάλληλα τηλεφωνήματα για το πότε θα φύγουμε και από πού θα φύγουμε. Ενημερώνω λοιπόν όλο τον κόσμο ότι έχουμε κλείσει λεωφορεία από το κτέλ Λαμίας και η αναχώρηση θα είναι 8 η ώρα το πρωί στις 18 του μήνα. Θα τα ξαναπούμε στο τέλος. Το αντίτιμο, γιατί υπάρχει και αντίτιμο, προσέξτε, έχει σημασία αυτό που σας λέω, δεν μπορούμε να πληρώσουμε και δεν έχουμε, ποτέ δεν είχαμε, ποτέ δεν ζητήσαμε τίποτα. Το αντίτιμο είναι 10 ευρώ. 10 ευρώ για το ταξίδι, να πάμε στην Αθήνα και να επιστρέψουμε. Δεν είναι μεγάλο το ποσό, είναι ποσό που φαντάζομαι μπορούν να διαθέσουν 10 ευρώ όλοι οι αγρότες, γιατί εδώ είναι ζήτημα, παίζεται το μέλλον τους. Και επίσης ένα άλλο μήνυμα που θέλω να δώσω, είναι ότι η άποψη, το ότι δεν έρχομαι γιατί σήμερα έχω κάτι να κάνω στο χωράφι μου, απαντάω σε αυτό το συνάδελφο αγρότη. Ότι αν είχαμε όλη αυτή την άποψη δεν θα κερδίζαμε ποτέ τίποτα. Το χωράφι, το οποιοδήποτε χωράφι και οποιαδήποτε καλλιεργητική δουλειά αυτόν τον καιρό μπορεί να περιμένει μια μέρα. Μια μέρα δεν είναι κάτι σημαντικό. Αυτή η μέρα όμως είναι η μέρα που θα μπορέσει ενδεχομένως να του αλλάξει τη ζωή του. Τη ζωή τη δικιά του, των παιδιών του και της πατρίδας μας. Κύριε Δημογιάννη, είναι στη γραμμή ο κύριος Τσολίσιος. Καλό μεσημέρι, κύριε Τσολίσιο. Καλό μεσημέρι. Τι κάνετε, λίγο πιο δυνατά? Παίξε μου άλλη μία, πέστε μου, τι είπατε. Λέω λίγο πιο δυνατά να σας ακούω καλύτερα. Μάλιστα, λοιπόν, είναι ο κύριος Δημογιάννης, θέλετε να κάνετε παρέμβαση, μου είπαν. Ναι, θέλω να κάνω παρέμβαση. Σας ακούω, ναι. Κοίταξτε, βασικά εχθές αυτό που αποφασίστηκε μέσα από την κοινή σύσκεψη των αγροτών, που οι οποίοι συνεδρήθηκαν εκεί πέρα, ούτε κάτω από κάποια σημαία ούτε τίποτε, μας ενώνανε τα προβλήματα και οι συνθήκες εξαθλίωσης που βιώνουμε. Μάλιστα. Ήταν να αναδείξουμε τα οξυμένα προβλήματα και να δούμε τους τρόπους δράσης μας. Μάλιστα. Έξω αυτής της λογικής, προσκαλεσμένος ήταν ο Βαγγέλης ο Μπούτας, που εκπροσωπούσε την Πανελλαδική Επιτροπή των Μπλόκων. Είναι και πρόεδρος της Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων Καρδίτσας. Ο κύριος Βαζδέκης με ποια ιδιότητα είναι? Επισκέπτης ήταν, είναι άνθρωπος, είναι γεωπόνος και τον ενδιαφέρει το αγροτικό ζήτημα. Να σας πω, εκείνος ο Χρήστος ο Σταϊκούρας, μισό λεπτάκι να πει την άποψή του, δεν διάλογο θα κάνουμε. Εγώ θα ήθελα να με διακόβετε, δεν μπαίνω στη διαδικασία διάλογου. Κύριε Τσολίσιο, με συγχωρείτε, ο διάλογος είναι, ξέρετε, βασική αρχή έτσι της δημοκρατίας μας. Λοιπόν. Αυτά που αποφασιστήκανε στη σύσκεψη είναι πολύ πιο σημαντικά από αυτά που διατείνεται ο κ. Δημογιάννης. Αποφασίστηκε η δημιουργία αγροτικού συλλόγου για της Λαμίας, που θα συσπηρώνει τα χωριά γύρω από τη Λαμία, για κοινή δράση. Μάλιστα. Και σαν πρώτο βήμα συμμετοχή μας στο συλλαλητήριο στις 12 του Νοέμβρη, στο συλλαλητήριο του ΠΑΜ, εν ώψη της πανελλαδικής απεργίας που υπάρχει, και να υπάρχει περαιτέρω συντονισμός με την Επιτροπή των Μπλόκων για να γίνει πανελλαδικά, δηλαδή να υπάρχει ένας πιο σωστός συντονισμός. Αυτά είναι τα βασικά που... Ωραία, γιατί τώρα δεν επιτρέψετε στον κύριο Δημογιάννη να πάρει το λόγο? Στον κύριο Δημογιάννη, ο οποίος δεν ήταν προσκεκλημένος. Δεν έχει σημασία, αγρότης είναι. Ανοιχτή σύσκεψη ήταν τουλάχιστον έτσι αγρότης είναι. Έτσι λένε τα χαρτιά που κολλήθηκαν στα καφενεία. Δεν χρειάζεται να... Όχι, δεν είμαι αγρότης, δεν είμαι τίποτα. Αγρότης από την Αμφίλη. Κύριε Τσολίσιο, είμαι αγρότης από την Αμφίλη, δεν είμαι τίποτα από αυτά που λέτε. Αγρότης από την Αμφίλη. Για τις 18 του μηνός να το δώσει σε εμάς τους αγρότες.
ο κύριος Μπούτας δεν έχει κανένα λόγο να απαντήσει ούτε ναι ούτε όχι σε αυτό το κάλεσμα. Ήταν ένας προσκεκλημένος, στον οποίο μας βοήθησε στο να βγάλουμε γενικότερη άποψη για το που πάνε τα πράγματα. Μάλιστα. Άρα εμείς έπρεπε να απαντήσουμε, σε εμάς έπρεπε να δώσει το κάλεσμα. Ναι. Αλλά να δώσει το κάλεσμα στον κύριο Μπούτα, που μέχρι πριν από ένα μήνα τον έβριζε μεγάλο αγρότη, ότι έχει βολέψει τα παιδιά του στο δημόσιο και ότι έχει ξεπουλήσει τους αγώνες, δεν καταλαβαίνω τι αίσθημα φιλίας και ενότητας προσπαθούσε να βγάλει σε έναν άνθρωπο που το θεωρεί ξεπουλημένο. Ναι, αλλά και εσείς το ίδιο λέτε για τον κύριο Δημογιάννη τώρα. Μισό λεπτάκι. Το ίδιο λέτε και εσείς για τον κύριο Δημογιάννη, όχι εσείς προσωπικά. Όχι εσείς προσωπικά, είπε προηγουμένως ο Χρήστος Πάσουλας. Μίλησε για πολιτική. Ο Χρήστος Πάσουλας προηγουμένως είπε ότι. Ας δούμε όμως γιατί το λέμε ξεπουλημένο. Ναι, για πείτε μου. Λοιπόν, η κίνηση στην οποία συμμετέχει ο κύριος Δημογιάννης, ναι. η Πανελλαδική Συντονιστική Αγροτών και Κτηνοτρόφων, ναι. όπου πρωτοκαθεδρία έχει μέσα ο κύριος Γκόντιας, ναι. η πρώτη κίνησή τους μετά τη σύστασή τους ήταν να έρθουν σε επαφή με τη Χρυσή Αυγή και τη Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Άρα, μόνο και μόνο το ότι ήρθε σε επαφή με τη Χρυσή Αυγή, αυτό αυτομάτως μας διαχωρίζει. Ήρθε ο κύριος Δημογιάννης με τη Χρυσή Αυγή. Ναι. Ο κύριος Δημογιάννης, όχι, η Πανελλαδική Συντονιστική. Όχι. Μισό. Είχαμε πάρει απόφαση προεκλογικά. Αυτό από μόνο του δεν μπορούμε να έχουμε. Κύριε Τσολίσκιο, μισό λεπτάκι. Διευκολύντε μου αν θέλετε. Απόφαση προεκλογικά. Είχαμε πάρει απόφαση προεκλογικά. Να κατέβουμε στην Αθήνα να δούμε τους αρχηγούς των κομμάτων. Ναι. Πήγαμε και στο ΚΚΕ και όσο οφείλαμε, πήγαμε και στον κύριο Μιχαλολιάκο γιατί είναι εχθρός του κόμματος στη Βουλή. Τέλος πάντων, έχουμε τις ενστάσεις μας. Οφείλαμε να κάνουμε σαν όργανο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα έχω να κάνω και μια διαπίστωση. Ναι. Ο κύριος Μιχαλολιάκος και οι απόψεις του, όσον αφορά τον αγροτικό τομέα, δεν διέφεραν και πολύ για τις απόψεις του ΚΚΕ, έτσι, στο ίδιο κλίμα του σκηνόταν. Καλά, μην το ταυτίζετε, μην το ταυτίζετε τώρα. Τι σχέση έχει τώρα η Χρυσή Αυγή έτσι, με τους αγώνες και. Μα την ίδια άποψη έχουν για το αγροτικό θέμα. Δεν έχουν σχέση σε κόμματα. Μην μπλέκουμε Χρυσή Αυγή τώρα. Χρυσή Αυγή τώρα έτσι ξέρετε τι. Η πολιτική οργάνωση δεν μπορεί με κανένα τρόπο να υπερασπίσει τα δίκαια του λαού. Εξ αυτού δεν μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με τέτοιους ανθρώπους. Σε αυτό συμφωνεί και ο κ. Δημογιάννης. Στη Χρυσή Αυγή δεν είναι τώρα. Συμφωνεί, αλλά ήρθε σε επαφή. Συμφωνεί, ήρθε σε επαφή. Δεύτερον, ο κ. πιστεύει στο ξεκλήρισμα των αγροτών, διαμέσου εναλλακτικού τρόπου φορολόγησης των αγροτών, με το να ξεχωρίσει τους κατεπαγγελματίες αγρότες σε όχι. Μόνο σου τα λέει ότι με αυτόν τον τρόπο που προτείνει ο ίδιος, από τη μέση θα φύγουν 750.000 αγρότες. Άρα να πάω με μία. 750.000 αγρότες ή χωροφύλακες που κάνουν τον αγρότη. Να πάω με μία κίνηση η οποία ζητάει το ξεκλήρισμα των αγροτών. Αγρότες ή χωροφύλακες που κάνουν τον αγρότη. Για μισό λεπτάκι, κύριε Τσολίσκιο, κάτι ρωτάει ο κύριος. Θα φύγουν 700.000 αγρότες ή χωροφύλακες που κάνουν τον αγρότη. Ή θα φύγουν αυτοί. Ή θα φύγουν αυτοί. Ή θα φύγουν αυτοί που τους καλλιεργώ εγώ τα χωράφια. Ο σύγχρονος κολύγος, κύριε Τσολίσκε. Τώρα βάζουμε τον φτωχό συνταξιούχο που παίρνει 350 ευρώ σύνταξη και του λέμε επειδή θα παράξεις στο χωράφι σου θα πρέπει να υπερφορολογηθείς. Ο συνταξιούχος, κύριε Τσολίσκε, δεν θα υπερφορολογηθεί. Θα παλέψουμε να μην φορολογηθεί καθόλου, κύριε Τσολίσκε. Κάνετε κάποιο λάθος. Παραπληροφορείτε τον κόσμο. Υπάρχει μαζί ο συνταξιούχος, ο αγρότης συνταξιούχος, να μην φορολογηθεί καθόλου. Όχι να φορολογηθεί, κύριε Τσολίσκε. Μισό κάτι λέει ο κύριος Τσολίσκιος, μισό. Το σφαγέα των αγροτών που έλεγε ότι μην παραπονιέστε εσείς οι αγρότες εδώ στην Αθήνα τρώνε μέσα από τους κουβάδες και τους κουβδενικέδες, το φέρετε να κάνετε τι. Δεν μπορούμε τώρα να συνεργαστούμε, δεν το αντιλαμβάνεστε. Εκπροσωπεί άλλους αγρότες ο άνθρωπος και καλά κάνει, το συμφέρον του κοιτάει. Για ποιον λέτε, δεν άκουσα καλά κύριε Τσολίσκιο, για ποιον λέτε? Το κύριο Δημογιάννη. Όχι, για ποιον λέτε που στην Αθήνα. Στο κύριο Θεοχάρη. Το Θεοχάρη, το Θεοχάρη. Το Θεοχάρη, ναι. Ο κύριος Θεοχάρης τι είναι? Ο άνθρωπος ο οποίος είπε σε εμάς τους αγρότες πέρσι στη διαδικασία των μπλόγκων ότι μην παραπονιέστε οι αγρότες. Εντάξει, είναι βουλευτής. Εντάξει, είναι βουλευτής. Δεν μπορούμε να τον αγνοήσουμε. Είναι βουλευτής. Δεν είναι βουλευτής μόνο. Τι λέτε? Μισό λεπτάκι. Τι είπατε? Κάτι είπατε για μας. Τι είπατε κύριε Τσολίσκιο? Τι κάνουμε εμείς? Για τον κύριο Δημογιάννη και γνωρίζει τι μας είπε σε εμάς ο κύριος Θεοχάρης. Τι είναι? Ο άνθρωπος, δηλαδή, ο Σούπερμαν ήταν, δεν θα μπορούσε να βρίσκεται σε όλα αυτά τα μέρη ταυτόχρονα. Είναι εκπρόσωπος του κόμματος που ψηφίζει στην Βουλή, κύριε. Δεν ξέρω τι ψηφίζει, δεν ψηφίζει, αλλά να συνεργαστώ με τον άνθρωπο που έχει ψηφίσει όλα τα μνημόνια για να μου δώσει λύση,
Είναι σαν να πηγαίνω στο σφαγέα μου για να επιλέξω το μαχαίρι που θα με σφάξει. Σε αυτή τη λογική εμείς δεν μπορούμε να συνεργαστούμε. Επιλέγουμε τον δρόμο του αγώνα και σύγκρουση επανάληψη δικαιωμάς προς μια άλλη λογική της αγροτικής παραγωγής που θα εκπληρώνει τις βασικές ανάγκες, τις σύγχρονες ανάγκες των αγροτών και του λαού για τα διατροφικά είδη και χωρίς να βάζει μέσα όλους αυτούς τους μεγαλοαγρότες που κοιτάνε να μαζέψουν όλη την παραγωγή και όλα τα χωράφια προς όφελός τους. Πάντως να σας πω τώρα, γιατί εδώ ντόπιοι είμαστε και πατριώτες είμαστε και λέμε κάθε μέρα καλημέρα. Κύριε Τσολίσιο, πατριώτες είμαστε και λέμε κάθε μέρα καλημέρα, έτσι. Με την έννοια που το οποίο το βάζετε δεν είναι πατριώτης. Δεν καταλάβετε εννοώ πατριώτες, εννοώ συμπολίτες είμαστε, συμπολίτες, αυτό εννοώ πατριώτες. Λοιπόν, από εκεί πέρα, καλό είναι να βρούμε έναν κοινό τόπο. Δεν βρίσκεται ο κοινός τόπος. Ο κοινός τόπος είναι ο δρόμος του αγώνα. Πάνω σε κοινά αιτήματα, τα οποία θα διασφαλίζουν το μέλλον μας ή θα δίνουν λύσεις ώστε να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Η κρίση πάντως, να σας πω κάτι. Λέγοντας εχθές στο κανάλι το Star, το οποίο βοήθησε σε αυτή την προβοκάτσια που δεχτήκαμε, να λέει ότι ήταν μια φιέστα του ΚΚΕ. Καλά, μην κατηγορείτε μέσα τώρα, δεν φταίνουν τα μέσα τώρα. Δεν φταίνουν τα μέσα τώρα. Συνεχίζουν να θέλουν να μας βάζουν να τσακωνόμαστε, ενώ η ουσία είναι ο ξεκληρισμός. Αν ο κ. Δημογιάννης θέλει να προβάλλει στον κόσμο τη διχόνοια, λοιπόν, κύριε Τσολίσιο, σας άκουσα με πολύ προσοχή. Έχουμε σε τέτοιες φιέστες μέσα στα ΜΜΕ, τα οποία θα μας δείχνουν ότι διαλυόμαστε και τσακωνόμαστε, ενώ ένας είναι μόνος του και άλλοι μας προσπαθούν να οργανωθούν, δεν θα ξανασυμμετάσχουμε. Τι εννοείτε, τα μέσα ενημέρωσης? Θα συμμετάσχω με έναν άνθρωπο ο οποίος μου λέει ότι είμαι κομμουνιστής για του φάω το λαρίγι, ότι αυτό που διοργάνωσα κάτω είναι φιέστα του ΚΚΕ και ότι είμαστε χρυσαυγίτες. Δεν μπορώ να έρθω σε επικοινωνία για να συζητήσω τα κοινά προβλήματα. Εμείς δεν λέμε τέτοια πράγματα και δεν τα αποδεχόμαστε αυτά σε καμία περίπτωση. Δεν λέω σε εσάς, εγώ μιλάω για τον κ. Δημογιάννη. Ναι, αλλά άμα λέτε μέσα ενημέρωση, παίρνει όλους πώς το λένε, η μπάλα, έτσι. Δεν ξέρετε και δεν είστε στα παρόν, γι' αυτό και ενδεχομένως σας δικαιολογώ σε αυτή την κοινή. Μα εγώ γι' αυτό πήρα το Χρήστο τον Πάσουλα που ήταν εκεί να μου πει 5 πράγματα. Δεν κατηγορώ εσάς. Σας λέω, δεν κατηγορώ εσάς. Δεν είστε στα παρόν και φυσικά δεν ξέρετε τι είχε γίνει. Για να μάθω λοιπόν, γι' αυτό ρωτάω. Για να μάθω, έτσι. Εγώ μιλάω για το Star που δεν ήταν εκεί. Δεν ξέρω, εντάξει. Μην μου κατηγορείτε σε εμάς τώρα άλλο μέσο ενημέρωση. Πάτε εκεί και πείτε ό,τι θέλετε, έτσι. Κατηγορούμε την κυβέρνηση σε εσάς. Άλλο κυβέρνηση πολιτικό. Τα συμφέροντα είναι κοινά, όπως αντιλαμβάνεστε, σε πολλά από αυτά τα μέσα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, να ακούσω και τον κύριο Δημογιάννη και να κλείσουμε, έτσι, γιατί η ουσία είναι άλλη και εκεί πρέπει να επικεντρωθούμε. Σύμφωνα. Ωραία. Σας αποδεσμεύουμε. Ωραία. Οι θέσεις μας τις εκφράσαμε, τις διαφωνίες. Κύριε Τσολίσιο, τα ξαναλέμε, θα έχουμε και άλλα θέματα να μιλήσουμε και άλλη φορά μαζί σας. Εντάξει. Και ξέρετε ότι κάθε φορά που έχετε θέμα μιλάμε και μαζί σας και με. Το αντιλαμβανόμαστε και το αποδεχόμαστε να συμμετέχουμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Δημογιάννη. Το Star Channel. Μη μου λέτε τώρα για κανάλια και μέσα ενημέρωση άλλα. Κουκουέ είπε απλά πράγματα. Τι είπε, τι είπε. Κουκουέ, είδε στο πάνελ, Κουκουέ είπε. Δεν είπε τίποτα διαφορετικό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τώρα, εντάξει, ας μας πούνε αυτοί και οι τρεις κύριοι που ήταν στο πάνελ με εξαίρεση τον συνάδελφο και αγωνιστή που ήταν από την Ανθήλη το παιδί. Λοιπόν, οι άλλοι τι δουλειά κάνουν και τι δουλειά είχαν να ενημερώνουν αγρότες. Αυτό θέλω να μάθω και τίποτα παραπάνω. Να μας πούν τι δουλειά κάνουν. Τίποτα. Βλέπω ότι υπάρχει δυστυχώς χάσμα και δεν βλέπω κοινή στάση και κοινό αγώνα. Τι κοινό να υπάρχει, τι κοινό, υπήρξε ποτέ κοινή στάση. Μετά από 15 χρόνια αγώνων υπήρξε ποτέ κοινή στάση. Τι είναι αυτό που θα αλλάξει τώρα δηλαδή. Το ΚΚΕ έχει τη δικιά του οργάνωση, παίρνει τις δικές του αποφάσεις, έχει τη δικιά του στρατηγική. Η στρατηγική είναι ξεκάθαρη. Περνάμε να παραμύθι στον κόσμο αγροτικό κίνημα και καλά και ντε και να το καπιταλευτούμε κομματικά. Και καλά κάνουν οι άνθρωποι, δεν έχουμε ζήτημα. Αυτό όμως δεν έχει σχέση με αγροτικές κινητοποιήσεις, δεν έχει σχέση με αγώνες των αγροτών. Πού ήταν αυτοί οι άνθρωποι το καλοκαίρι που κινητοποιούμασταν? Τώρα θυμήθηκαν. Πού είναι τώρα που ψηφίζουν τα νομοσχέδια στην Αθήνα? Πότε θα πάνε εκ των υστέρων? Γιατί το κάνουν αυτό? Τι τρέχει? Τι σκέφτονται πίσω από το μυαλό τους? Θα βγούμε το χειμώνα πότε? Όταν έχουμε περάσει όλα τα μέτρα τα αντιαγροτικά? Πότε θα βγούμε στον δρόμο? Πού είναι αυτοί οι άνθρωποι? Εμείς ακούσαμε και όλες τις απόψεις, οπότε οι ακροατές μας βγάζουν τα συμπεράσματά τους. Κύριε Δημογιάννη, θα τα ξαναπούμε μέχρι την κινητοποίηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Γεια σας. Καλό μεσημέρι, για χαρά σας. Αγάπη μου, τι δουλειά έχουν τα ρούχα μου στο χολ? Μετακομίζουμε. Χωρίζουμε? Όχι βρε κουτό, αλλάζουμε σπίτι με Αλφα Μεταφορική. Θα μας μεταφέρει τα πάντα, χωρίς να ακουμπήσουμε τίποτα? Ναι, στο πι και φι. Υπάρχει τέτοια μεταφορική στη Λαμία? Η Αλφα, η πιο σύγχρονη στη μετακόμιση. Δεν το πιστεύω. Έρχονται, τα συσκευάζουν, τα αποσυνδέουν, τα απαλάρουν, τα τοποθετούν και τα μεταφέρουν σε όλη την Ελλάδα με ανυψωτικά για όλες τις εργασίες έως τον 12ο όροφο και τα αποθηκεύουν για όσο χρόνο θέλουμε. Και πρόσεχε, με εξειδικευμένο προσωπικό. Αλφα Μεταφορική. Καθημερινά συχνά δρομολόγια. Λαμία Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Γιάννενα και ανταπόκριση σε όλα τα νησιά από πόρτα σε πόρτα. Τηλέφωνα 22 31 0 33 934 και 69 77 33 21 26. Θα μας βρείτε και στη νέα μας διεύθυνση Λεωνίδου 64 πριν από τις γραμμές του τρένου. Αλφα Μεταφορική. Η μετακόμιση από το Α έως το Ω. Συνεχίζουμε το δελτίο μας, αγαπητοί φιλακροατές, στο κεντρικό δελτίο του Λαμία FM. Πάμε στην περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος και θα συνομιλήσουμε σε λίγο με τον Περιφερειάρχη Στερεάς Ελλάδος, τον κύριο Κώστα Μπακογιάννη. Αυτή αφιχθέντα. Δεν αφιχθεί, στην Αθήνα θα πάμε. Αθήνα είναι. Βεβαίως. Αθήνα θα πάμε. Ο Περιφερειάρχης είχε συνάντηση στο Υπουργείο Υγείας με τον κύριο Ξανθό. Ακολούθησε και άλλες όμως επισκέψεις και επαφές. Γι' αυτό είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή για να μας ενημερώσει. Θα μας τα πει, πιστεύω, με κάθε λεπτομέρεια. Άλλωστε, και την κάθοδο για τη συνάντηση για τον κύριο Ξανθό την είχε προαναγγείλει και από το Περιφερειακό Συμβούλιο ο κύριος. Εμείς τον καλωσορίζουμε γιατί αφήχθη προχθές, εκ της Εσπερίας. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι κύριε Έλληνα, σε εσάς και στους ακροατές. Τι κάνετε? Για να είμαστε ακριβείς, ναι. Βρίσκομαι τώρα στο δρόμο, ανεβαίνω στη Χαλκίδα που έχουμε μια πολύ σημαντική συνάντηση, διότι έρχονται Κινέζοι επιχειρηματίες και εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης για να δούμε πώς μπορούμε να ανοίξουμε ένα νέο δρόμο συνεργασίας που καταλαβαίνετε ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία για μας οικονομικά. Και μετά με το καλό, ελπίζω μέχρι το απόγευμα, το βραδάκι, να βρεθώ στη Λαμία. Τώρα, πείτε μου, με τους Κινέζους έχουμε κάποια έτσι περιθώρια, γιατί έχουν έρθει πολλές φορές, αλλά από ό,τι μας έλεγαν εδώ και εκπρόσωποι φορέων, αλλά και παραγωγοί κλπ. Θέλουν χαμηλές τιμές και αυτό δεν μπορούμε να τα αποκριθούμε εμείς. Πραγματικά, οι Κινέζοι πρώτα απ' όλα θέλουν πολύ μεγάλες παραγγελίες. Όπως καταλαβαίνετε, η Κίνα είναι μια μεγάλη αχανής χώρα, ένας τεράστιος πληθυσμός. Αυτό σημαίνει λοιπόν πρακτικά ότι θέλουν χαμηλές τιμές. Αυτό όμως είναι μόνο το ένα κομμάτι της εξίσωσης. Το άλλο κομμάτι της εξίσωσης είναι οι επενδύσεις που μπορούν να κάνουν οι Κινέζοι στην Ελλάδα. Έχουν ήδη, όπως ξέρετε, τοποθετηθεί στρατηγικά με την Costco. Τους ενδιαφέρει πάρα πολύ η Ελλάδα, ότι είναι μια πύλη εισόδου για την Ευρώπη. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι εμείς ως περιφέρεια που βρισκόμαστε στην καρδιά της Ελλάδας έχουμε νομίζω ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για τη δημιουργία των κέντρων, των κόμβων μεταφοράς και των δικτύων. Είναι τα περίφημα logistics, δηλαδή το πώς μπορούν τα εμπορεύματα να ξεκινάνε από τον Πειραιά και να φτάνουν μετά στην Ευρώπη. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο μας ενδιαφέρει πάρα πολύ έχει να κάνει με τον τουρισμό. Τα τελευταία χρόνια έχουμε παρατηρήσει μια αύξηση των Κινέζων τουριστών στη χώρα μας. Βεβαίως υπάρχουν κάποιοι που τους βλέπουμε ενίοτε στη τηλεόραση που έρχονται για να πάνε να παντρευτούν στη Σαντορίνη, στην Μύκονο. Αλλά υπάρχουν και πολλοί, οι πιο πολλοί μάλιστα, και αυτό έχει το ενδιαφέρον, που θέλουν να δούνε τις πολιτιστικές μας, τα πολιτιστικά μας σημεία ενδιαφέροντος. Αντιλαμβάνεστε ότι εμείς που έχουμε τις Θερμοπύλες, για παράδειγμα τους Δελφούς, έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο προβάδισμα. Και αυτό, ξέρετε, συνδυάζεται πάρα πολύ ωραία με τα ιαματικά. Και εδώ είναι, αν θέλετε, για μένα το πιο ενδιαφέρον. Πώς μπορούμε δηλαδή να συνδέσουμε τις πολιτιστικές μας διαδρομές, τις οποίες ήδη ετοιμάζουμε στην περιφέρειά μας, με τα ιαματικά, για να μπορέσουμε να προσελκύσουμε Κινέζους επενδυτές. Βεβαίως είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό για το οποίο μιλάμε, δεν μπορεί να γίνει από τη μία μέρα στην άλλη, δεν υπάρχει καμία βεβαιότητα, όμως είναι μια προσπάθεια που νομίζω ότι έχει τον κόπο να γίνει. Πάντως, κύριε Μπακογιάννη, η φύση και η ιστορία μας έχουν κληροδοτήσει πολύ σημαντικά πράγματα. Υποδομές όμως δεν ξέρω αν έχουμε για να αξιοποιήσουμε όλα αυτά και να κάνουμε αυτά τα σχέδια και την πρόσκληση στους φίλους Κινέζους. Ξέρετε, επειδή το έχω συζητήσει αρκετά και με την Κινέζικη Πρεσβεία και το έχω συζητήσει και με αρκετούς επιχειρηματίες Κινέζους, οι Κινέζοι δεν έχουν μέχρι τώρα δηλώσει, δεν έχουν διαπιστώσει κάποιο κενό στις υποδομές μας.
Το πρόβλημα τους δεν είναι αυτό αυτή τη στιγμή. Το πρόβλημα τους είναι να πιστούν ότι εμείς είμαστε έτοιμοι, ότι είμαστε φερέγγοι και ότι εδώ υπάρχει μια σταθερότητα και μια σιγουριά σε αυτή τη χώρα. Αυτό το χάσαμε και αυτό τελευταία. Ακριβώς. Και αυτό είναι στο οποίο προσπαθούμε να κάνουμε και γι' αυτό εγώ δεν χάνω καμία ευκαιρία. Προσπαθώ πάντα να τους πλησιάσουμε, να τους προσεγγίσουμε, να αντιληφθούν πάνω απ' όλα ότι οι κυβερνήσεις μπορεί να αλλάζουν, αλλά η τοπική αυτοδιοίκηση είναι εδώ. Η τοπική αυτοδιοίκηση κάνει τον αγώνα της. Είμαστε σε ανοιχτή γραμμή με το ΤΑΙΠΕΔ, το οποίο όπως ξέρετε είναι υπεύθυνο κατά τον νόμο για τα ιαματικά, για να μπορέσουμε να δούμε πώς μπορούμε να δώσουμε μια πραγματική λύση, ένα πραγματικό πρόβλημα. Μάλιστα. Μακάρι να βρούμε, γιατί με τον ΤΑΙΠΕΔ τώρα, το ΤΑΙΠΕΔ πώς το λένε αυτό, δεν πάση περιπτώσει έχουμε επιλέξει άσχημα. Τώρα δεν ξέρω. Με την καινούργια διοίκηση μπορεί, δεν ξέρω, αλλά μέχρι στιγμής είμαστε μπλοκαρισμένοι. Δυστυχώς έχετε απολύτως δίκιο. Η εμπειρία του ΤΑΙΠΕΔ είναι πάρα πολύ αρνητική. Είναι μια πάρα πολύ κακή εμπειρία την οποία έχουμε συνολικά στην Ελλάδα και ειδικά στην περιφέρειά μας. Εμείς έχουμε κάνει κάποιες συζητήσεις και συνεννοήσεις με τη νέα ηγεσία του ΤΑΙΠΕΔ. Βεβαίως, επειδή εγώ θέλω να είμαι πάρα πολύ ειλικρινής, κρατώ μικρό καλάθι. Όμως θεωρώ ότι σε κάθε περίπτωση οφείλουμε να κάνουμε την προσπάθεια. Δεν μπορούμε, ξέρετε, όποιος στη μάχη πάει για να πεθάνει, στρατιώτη και πόλεμο δεν κάνει. Δίνεις τη μάχη σου, κάνεις τον αγώνα σου. Χαμένος αγώνας είναι αυτός που δεν γίνεται. Ακριβώς. Λοιπόν, είχατε και συνάντηση με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Είχαμε συνάντηση λίγο νωρίτερα στις 12.30 ώρα με τον κύριο Ξανθό, τον Υπουργό Υγείας, τον καινούργιο Υπουργό Υγείας. Είχα την ευκαιρία να τον ενημερώσω για 4 ζητήματα, τα οποία για μας είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τα πρώτα 2 αφορούν το κοινωνικό πακέτο για τη στερεά Ελλάδα, το οποίο εμείς έχουμε εξαγγείλει και το οποίο έχουμε προχωρήσει ως περιφέρεια. Δηλαδή τι, τα ανταποδοτικά για τους γιατρούς, τα επιδόματα δηλαδή των γιατρών σε άγονες και απομακρυνμένες περιοχές και τη χρηματική βοήθεια που έχουμε ήδη δεσμεύσει τα χρήματα της πιστώσης που θέλουμε να δώσουμε στα κέντρα υγείας και στα νοσοκομεία της περιφερειάς μας. Γιατί αυτή τη στιγμή, όπως εσείς ξέρετε, έχουμε 110.000 ευρώ τα οποία κάθονται σε ένα λογαριασμό. Γιατί το Υπουργείο δεν έχει καταφέρει να τα αξιοποιήσει. Τα καλά νέα είναι, βεβαίως περιμένω να το δω στην πράξη, γιατί τα λόγια μας το λέει, ότι ο Υπουργός δεσμεύτηκε ότι θα προχωρήσει σε νομοθετικές ρυθμίσεις και για τα 2. Για να μπορέσουμε δηλαδή και εμείς ως αυτοδιοίκηση να κάνουμε το πολύ απλό, να στηρίξουμε τα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας μας. Γιατί εγώ είπα στον Υπουργό ότι βεβαίως θα μπορούσαμε εμείς, ξέρετε, του λέω κύριε Υπουργέ, να κάνουμε τις κυρίες. Δεν είναι δικιά μας θετική αρμοδιότητα, αφορά το Υπουργείο και να δείχνουμε με το δάχτυλο τον Υπουργό. Επιλέξαμε όμως, ακριβώς επειδή το θέμα αυτό καίει τους δικούς μας ανθρώπους, να βγούμε μπροστά και επιλέξαμε να βγούμε μπροστά όχι στα λόγια αλλά στις πράξεις. Και είναι αδιανόητο το Υπουργείο να μην μπορεί όταν στη σημερινή κρίση να διαχειριστεί τα χρήματα που εμείς του δίνουμε. Δηλαδή ο Υπουργός δεσμεύτηκε, είπε κάτι συγκεκριμένο ή απλώς είπε εντάξει θα το δούμε και θα κάνουμε νομοθετική ρύθμιση εν ευθέτω χρόνο? Ο Υπουργός ήταν απόλυτα σαφής ότι θα προχωρήσει άμεσα στο νομοθετική ρύθμιση. Βεβαίως, όπως σας είπα, εγώ περιμένω να περάσουμε τη θεωρία στην πράξη. Έτσι. Αλλά γιατί και άλλες φορές έχω δει υπουργούς που έχουν δεσμευτεί και δεν γίνει τίποτα και έχω δει υπουργούς, για να είμαστε ειλικρινείς, που έχουν δεσμευτεί και έχουν υλοποιήσει. Πάντως είναι καλή η συγκυρία. Πήγατε εσείς, συναντήσατε, την Τετάρτη θα συναντήσουν τον κύριο Ξανθό οι 4 βουλευτές του νομού μας, του κυβερνώντος κόμματος, το μεσημέρι, και ήδη έχουν καταθέσει και ερώτηση μάλιστα στο Υπουργείο Υγείας. Οπότε νομίζω ότι έτσι με αυτή την πυκνή όχληση, που δεν είναι όχληση, κάθε άλλο μάλιστα, είναι δίκαια αιτήματα που διεκδικούμε, νομίζω ότι κάτι θα γίνει. Ακριβώς, και καλά κάνατε και ξεκινήσατε. Καλά κάνατε. Και του θέσαμε και άλλα 2 θέματα. Το πρώτο είναι ότι το νοσοκομείο Λαμίας από το Γενάρη περίπου δεν έχει διοικητή. Του είπα ότι αυτά, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για μια πάρα πολύ μεγάλη πόλη, μιλάμε για ένα πάρα πολύ μεγάλο νοσοκομείο, μιλάμε για την έδρα της περιφέρειας. Είναι αδιανόητο 10 μήνες τώρα να μην έχουμε διοικητή. Δηλαδή, πώς μπορεί να προχωρήσει έτσι η κατάσταση. Και επίσης του έθεσα το θέμα που για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό, με το γραφείο της 5ης ΥΠΕ. Το οποίο, όπως ξέρετε, έχει κλείσει. Του είπα με λόγια ότι δεν μπορείς από το Βόλιο, από τη Λάρισα, να διοικείς την περιφέρεια της Ελλάδος. Αυτά δεν γίνονται. Βεβαίως το ιδεατό θα ήταν, και αυτό εγώ του πρόκρινα, να γίνει μια νέα χάραξη των υγειονομικών περιφερειών, το έχουν συζητήσει στο παρελθόν, ώστε να ανταποκρίνεται η υγειονομική περιφέρεια στην αιρετή περιφέρεια. Νομίζω ότι αυτό είναι το απολύτως λογικό και το απολύτως εύλογο, αλλά σε πρώτη φάση τουλάχιστον να ξανανοίξει το γραφείο.
να έχουμε και εμείς έναν συνομιλητή. Ναι. Διότι εμείς σήμερα έχουμε έναν υπεάρχη, ο οποίος δεν έχει φανεί ποτέ κάτω από τα όρια της περιφέρειάς μας. Δεν έχει μπει ποτέ στην περιφέρειά μας. Εντάξει, ο υπεάρχης έχει έρθει. Εκείνος που δεν έχει έρθει ή εκείνη που δεν έχει έρθει είναι η κυρία υποδιοικήτρια, η οποία έχει την εντύπωση ότι πρέπει να παραμένει εκεί στο σπίτι της δίπλα, στη Λάρισα, και να διοικεί από εκεί τη στερεά Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά δεν τελειώνουν. Αυτά όμως δεν γίνονται. Ακριβώς δεν γίνονται. Έτσι. Δεν γίνονται και όταν κάποιοι. Και άμα δεν μπορεί, ας παραιτηθεί, υπάρχουν κι άλλοι. Ακριβώς. Ας πάει σπίτι της. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όχι, τη δουλειά της. Έχει δουλειά. Πάει στη δουλειά της. Ακριβώς. Οι οποίοι μπορούν να αναλάβουν αυτή την ευθύνη. Και αυτό είναι το θέμα το οποίο επίσης έθεσα στον Υπουργό και γι' αυτό έδειξε κατανόηση. Για το μεν ζήτημα με το νοσοκομείο Λαμίας με διαβεβαίωσε ότι μέχρι το Γενάρη θα έχουμε διοικητή. Εγώ του είπα ότι μέχρι το Γενάρη είναι πολύ αργά γιατί θα έχουμε κλείσει ένα χρόνο, αλλά τέλος πάντων από το τίποτα κάτι είναι και αυτό. Ναι, σίγουρα. Για το δε ζήτημα της είπε, μου είπε ότι θα ανοίξει ξανά το γραφείο πολύ σύντομα για να μπορέσει να λειτουργήσει. Ήταν παρόν και ο υπεάρχης, ο οποίος συμφώνησε. Ήταν ο κ. Σαντανίου εκεί. Ήταν και ο κ. Σαντανίου. Θέλω λοιπόν να πιστεύω ότι θα δοθούν λύσεις. Σε κάθε περίπτωση όμως, νομίζω ότι αυτό που όλοι μας οφείλουμε να κάνουμε, όχι μόνο στην περιφέρεια, αλλά και στους δήμους και οι βουλευτές και εσείς, τα ΜΜΕ και όλη η τοπική κοινωνία, οφείλουμε να είμαστε πάντα σε επιφυλακή, οφείλουμε να είμαστε έτοιμοι και να περιμένουμε να δουν οι υποσχέσεις να γίνουν πράξη. Τα παρακολουθούμε και εσείς και εμείς και βεβαίως δεν τα ξεχνάμε και τα αναδεικνύουμε συνεχώς μέχρι να βρούμε τη δικαίωση. Επόμενη συνάντηση, κύριε Περιφερειάρχη, είχαμε και άλλα θέματα σε άλλο Υπουργείο και σε άλλες γραμματείες μετά. Ναι, μετά συναντήθηκα με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υποδομών. Θυμάστε νομίζω από το ρεπορτάζ σας ότι είχαμε καταφέρει και είχαμε εντάξει κάποια έργα στο Εθνικό Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων. Τα καλά νέα είναι ότι αυτά τα είχαμε εντάξει βεβαίως πέρσι τον Δεκέμβριο. Είχαμε μια καθυστέρηση 7-8 μήνες. Τα καλά νέα είναι ότι τώρα αυτά τα έργα απεμπλέκονται, απελευθερώνονται και θα προχωρήσουν. Είναι ένα πολύ σημαντικό πακέτο έργων για την περιφέρειά μας, τα οποία έχουν κυρίως να κάνουν με την οδική ασφάλεια και το παράλληλο οδικό δίκτυο στις εθνικές οδούς. Και θα προχωρήσουμε τώρα, κάποια έργα θα τα υλοποιήσουμε εμείς, κάποια έργα θα τα υλοποιήσει το Υπουργείο απευθείας, αλλά με τη δικιά μας εποπτεία. Είναι και αυτό ένα από τα ζητήματα το οποίο μας είχε απασχολήσει πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό. Και θέλω να πιστεύω ότι επιτέλους το νερό έχει μπει στο βλάκι. Κύριε Έλληνα, πολλές φορές συζητάμε για τα αυτονόητα σε αυτή τη χώρα και πολλές φορές δημιουργούμε προβλήματα εκεί που δεν υπάρχουν. Αυτό είναι ένα κλασικό τέτοιο παράδειγμα. Διότι αυτά τα έργα ήταν ενταγμένα από πέρσι, θα μπορούσαν κάλλιστα να έχουν δημοκρατηθεί εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δυστυχώς όμως έχουν αργήσει. Κύριε Παγκογιάννη, πείτε μας και τα νέα, τι μας φέρετε απ' έξω, πού είχατε πάει? Είχα πάει και είχα μετάσχει στη σύνοδο των παράκτιων περιφερειών της Ευρώπης. Είναι ένα ιδιαίτερα δυναμικός οργανισμός, ο οποίος κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά αυτή τη στιγμή. Ήταν συγκεντρωμένοι περίπου 300 αυτοδιοικητικοί από όλη την Ευρώπη. Ξέρετε, εμάς αυτό μας ενδιαφέρει σε δύο επίπεδα. Πρώτον, διότι μας δίνει τη δυνατότητα να δημιουργούμε δίκτυα με άλλες περιφέρειες που είναι σημαντικά όταν θέλουμε αύριο να υποβάλουμε κοινές προτάσεις για χρηματοδοτήσεις. Και δεύτερον, διότι έχουμε την ευκαιρία να συμμετέχουμε στη συζήτηση για τη διαμόρφωση της νέας αρχιτεκτονικής Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή έχει αρχίσει μια συζήτηση για το ποιο θα είναι το μέλλον των ΕΣΠΑ στην πραγματικότητα. Ποιο θα είναι το μέλλον των στρατηγικών, αν θέλετε, συνοχής και ανάπτυξης Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και καταλαβαίνετε ότι αυτή η συζήτηση είναι πολύ μεγάλη, πάρα πολλοί συμμετέχουν σε αυτή. Εμένα αυτό το οποίο με ενδιαφέρει πάνω απ' όλα είναι να βεβαιωθώ ότι η περίφημη αυτή αδικία του στόχου 2 δεν θα επαναληφθεί στη νέα προγραμματική περίοδο, αλλά και ότι θα μπορέσουμε να κάνουμε. Για να δούμε, γιατί εκεί στις Βρυξέλλες που τα συζητούσαμε εκεί δύσκολα ήταν, μας είπαν δύσκολα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, αυτό είναι σαφές, αλλά μας ενδιαφέρει τη νέα προγραμματική περίοδο πλέον. Να βεβαιωθούμε ότι η περιφέρειά μας δεν θα διοικηθεί. Θα μου πείτε καλά τώρα εσύ γιατί κάθεσαι και ασχολείσαι με τι θα γίνει σε 3 ή σε 4 χρόνια ή σε 5. Νομίζω ότι και αυτό είναι η δουλειά μου. Δεν δικαιούμαι. Όχι μόνο αυτό, αλλά πρέπει η γενική κυβέρνηση να το επαναδιαπραγματευτεί και δεν το αποκλείουν, γιατί με στοιχεία της τότε κυβέρνησης έγινε αυτή η κατανομή. Το ξέρετε καλύτερα εσείς, έτσι? Ασφαλώς έχει γίνει με στοιχεία της τότε κυβέρνησης, αλλά το ερώτημα, ξέρετε, είναι ποιο είναι το κριτήριο το οποίο λαμβάνει υπόψη. Τα ξέρετε. Το ανακεφαλή εισόδημα. Εμείς λοιπόν λέμε ότι δεν πρέπει να λαμβάνεται υπόψη μόνο το κατακεφαλή εισόδημα. Έτσι.
πρέπει να λαμβάνεται υπόψη και η φτώχεια, πρέπει να λαμβάνεται υπόψη και η ανεργία, πρέπει να λαμβάνεται υπόψη και ο κοινωνικός αποκλεισμός. Αυτοί οι δείκτες, οι οποίοι έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία και παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Αλλά υπάρχει ένα άλλο ερώτημα το που πλέον έχει τεθεί. Μια σειρά από Βόρειοι, Γερμανοί, Φιλανδοί κτλ. Έρχονται και λένε ότι πλέον πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που δουλεύει το ΕΣΠΑ στην Ευρώπη και να μην παίρνουν όλες οι περιφέρειες, να παίρνουν μόνο κάποιες. Αν όμως αυτό γίνει, αντιλαμβάνεστε ότι θα είναι το πρώτο βήμα για τη συρρίκνωση αυτού του μηχανισμού αλληλεγγύης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και ένα από τα καλά, τα θετικά που το διαπίστωσα για άλλη μια φορά στη σύνοδο που ήμουν, είναι ότι όλοι οι αυτοδιοικητικοί της Ευρώπης, είτε είναι βόρειοι είτε νότιοι, έχουν ένα κοινό μέτωπο. Λένε ότι σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να αφήσουμε την πολιτική συνοχής να περιοριστεί. Ότι αυτός είναι ένας μηχανισμός αναδιανομής εισοδήματος, είναι ένα δίκτυο αλληλεγγύης, το οποίο είναι πολύτιμο για την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και το οποίο πρέπει να το προστατεύσουν πάση θυσία. Κύριε Μπακογιάννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση που μας κάνατε και ελπίζουμε κάποια από αυτά τα πράγματα τουλάχιστον υλοποιηθούν εν της πράγμαση και όχι μόνο σε εξαγγελίες και διαβεβαιώσεις, όχι στην μεριά σας, ενώ από τα κυβερνητικά στελέχη. Εμείς εδώ θα ναι. Κύριε Έλληνα, να μην τους αφήσουμε σε χλωρό κλάδι. Όχι βέβαια. Αυτή είναι η δικιά μας δουλειά. Ακριβώς. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Καλή επιστροφή στη Λαμία. Γεια χαρά σας. Γεια χαρά. Λοιπόν, ενδιαφέροντα τα νέα που μας έδωσε ο Περιφερειάρχης ο κ. Μπακογιάννης, γιατί σε λίγο θα πάμε τώρα για θέματα υγείας, θα μιλήσουμε πάλι, για να συνομιλήσουμε με τον βουλευτή Φθιώτιδας, τον κύριο Θανάση Μιχελή. Και όπως είπαμε, οι βουλευτές. Προηγουμένως, Αποστόλη, οι βουλευτές, οι κυβερνητικοί βουλευτές έχουν καταθέσει κοινή ερώτηση και έχουν και ραντεβού την Τετάρτη με τον κύριο Ξανθό. Σήμερα, όπως μας είπε ο κύριος Μπακογιάννης, είδαν τον κύριο Ξανθό ο ίδιος και ο διοικητής της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας από την Λάρισα, ο κύριος Νέστορος Αντωνίου. Έχω την εντύπωση ότι ο κύριος Αντωνίου πασχίζει, κάνει προσπάθειες και φιλότιμες προσπάθειες, δεν έχει συνεργάτες όμως. Νομίζω ότι οι υποδιοικητές. Ναι, εντάξει, τα ξέρετε θέματα, αυτό είναι δεδομένο, αλλά. Όχι, τι δυνατότητες έχει από τους συνεργάτες. Αυτό συμφωνώ και εγώ απόλυτα. Δηλαδή, εγώ τον έχω συναντήσει τηλεφωνικά φυσικά σε πολλά νοσοκομεία και στη Λιβαδιά και στη Χαλκίδα και εδώ έχει έρθει, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Εν αντιθέσει με τους υποδιοικητές, οι οποίοι είναι κολλημένοι εκεί στη Λάρισα και δεν ξεκολλάνε με τίποτα. Είχε έρθει ο κ. Βενιζέλος, θα θυμίσω εγώ. Είχε έρθει στην συνάντηση με τον κ. Μπακογιάννη, είχε διαβεβαιώσει ότι όλα θα πάνε καλά και αυτά τα θέματα χρειάστηκε το κοινωνικό αυτό πακέτο της στερεάς, όπως το είπε ο Περιφερειάρχης, χρειάστηκε να το θέσει σήμερα στον Υπουργό, τον κ. Ξανθό, για να ξεπεραστούν κάποια προβλήματα. Πάμε όμως στο Κοινοβούλιο, στην κοινοβουλευτική εκπροσώπηση που έχουμε στην Φθιώτιδα και στον βουλευτή του νομού μας, τον κ. Θανάση Μιχελή, που έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι, κύριε. Τι κάνετε? Ταξιδεύουμε προς Αθήνα. Ταξιδεύετε προς Αθήνα. Τι γίνεται τώρα? Πριν από λίγο είχαμε μια τηλεφωνική συνομιλία με τον Περιφερειάρχη. Είδε και αυτός το Υπουργείο Υγείας, τον κύριο Ξανθό, δεν κάνω λάθος, τον κύριο Ξανθό, ναι. Όμως έχω πληροφορηθεί ότι εσείς έχετε ήδη καταθέσει, και οι 4 ενώ βουλευτές του νομού μας, έχετε καταθέσει ερώτηση στο Υπουργείο, έτσι είναι? Θα το πούμε αυτό επίσημα όταν επίσημα ανακοινωθεί αυτό. Έχουμε συντονίσει τις ενέργειές μας και προς αυτή την κατεύθυνση και οι 4 βουλευτές του νομού. Και μια άλλη πληροφορία που έχω, την Τετάρτη θα έχετε μια συνάντηση με τον Υπουργό. Αυτό μπορώ να σας επιβεβαιώσω επίσημα, διότι είναι ανακοινώσιμο. Για να είναι απόλυτα. Σύμφωνοι. Τι γίνεται λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα με το θέμα αυτό? Είναι δύο τα ζητήματα. Ναι. Ένα είναι το ζήτημα της λειτουργίας του νοσοκομείου. Ναι. Ένα δεύτερο που μαζί το είχαμε ξανασυζητήσει, ναι, και το επαναφέρω, είναι το ζήτημα της απουσίας του ενός εκ των δύο υποδιευθυντών της 5ης Υγειονομικής Περιφερειακής Υπηρεσίας. Ναι. Δεν θεωρούμε ότι είναι οργανωτικά και αποδοτικά σωστό να είναι και οι δύο στη Λάρισα. Έτσι. Εμένα μου φαίνεται λίγο δύσκολο να μπορέσει όχι να ελεγχθεί, να επιτηρηθεί, να επισημαθούν οι αδυναμίες των νοσοκομείων της Χαλκίδας, της Θήβας, του Καρπενησίου, της Άγχης, της Ισλαμίας, εκ των μακρόθεν, από τη Λάρισα. Εμείς θα επιμείνουμε να επανέλθει στη Ισλαμία. Και ένα τρίτο είναι αυτό που προχθές αναλυτικά ενημερώθηκα από τον πρόεδρο
του καινούριου, του χωριού μας δίπλα στα Καμένα Βούρλα, για την πλημελή, να μην πω πλήρη, αδυναμία λειτουργίας του κέντρου υγείας. Του κέντρου υγείας. Θα πρέπει να επιμείνουμε, και εγώ προσωπικά θα επιμείνω, υποθέτω και οι άλλοι συνάδελφοι βουλευτές, να βρεθεί τρόπος να αρχίσουν να λειτουργούν. Αντιλαμβάνομαι τη δυσκολία την οικονομική που υπάρχει, και εγώ και υποθέτω και όλοι μας, αλλά θα πρέπει να γίνει ένας τέτοιος εξορθολογισμός του προσωπικού του δημοσίου, ώστε να αρχίσουν να λειτουργούν πάλι τα κέντρα υγείας. Αυτά τα τρία θα θέσουμε την Τετάρτη, και με άλλες ενέργειες που συντονιζόμαστε και οι 4 βουλευτές. Θα ήθελα να το ανακοινώσω επίσημα. Ωραία, εντάξει, δεν θέλουμε. Εντάξει, αλλά έχουμε και εμείς τις πληροφορίες μας. Τώρα εντάξει. Αν δεν είναι σωστές, τις διαψεύδετε. Αν είναι σωστές, τις επαληθεύετε. Δεν θα διαψεύσω, θα επαληθεύσω επίσημα όταν. Εντάξει, δεν υπάρχει θέμα. Κύριε Μιχελή, υπάρχουν και άλλα ζητήματα τα οποία έχουμε συζητήσει πολλές φορές και πρέπει κάποια στιγμή να αρχίσουν να δρομολογούνται. Καταρχήν υπάρχει το θέμα με τους αγρότες, και νομίζω είχατε και μια συνάντηση με τον κύριο Αποστόλου. Με τον κύριο Αποστόλου δεν είχα επίσημη συνάντηση, αλλά βρισκόμαστε τακτικά λόγω και της συνεργασίας μας στην περιφέρεια. Τον συμβουλεύουμε, τον ρωτώ για να μάθω τι ακριβώς γίνεται. Είναι δύσκολα τα πράγματα με τους αγρότες. Κοιτάξτε, οι Ευρωπαίοι γνωρίζουν πλήρως τι συμβαίνει στη χώρα μας. Γνωρίζουν πόσο είναι το αγροτικό προϊόν που αντιστοιχεί στο ΑΕΠ. Με ένα ΑΕΠ περίπου 180 δις, το αγροτικό προϊόν που διακινείται στη χώρα είναι γύρω στα 10 με 11 δις. Άρα είναι χαμηλό. Αλλά γνωρίζουν ότι από αυτό περίπου το 35% διακινείται στο τιμολογίο. Και μας επιπλήττουν, γιατί το υπόλοιπο 70-65% δεν κινείται, και μας πιέζουν αφόρητα να βρούμε τρόπους να ελεγχθεί. Αυτό πιστεύω ότι θα συμβεί, και δεν έχουν καμία ευθύνη οι αγρότες γι' αυτό, εννοείται, έτσι. Δεν είναι ο αγρότης που δεν κόβει το τιμολόγιο, είναι ο μεσάζων και ο έμπορας που δεν κόβει το τιμολόγιο. Εκεί είναι το. Είναι ένα ζήτημα, και γι' αυτό πιέζονται οι αγρότες να έχουν δουλειά εξόδων-εξόδων. Οι περισσότεροι νομίζω ότι δεν έχουν τα πλήρη στοιχεία. Αυτό είναι το ένα ζήτημα. Το δεύτερο ζήτημα για το οποίο μας πιέζουν και μας επιπλήττουν από την πλευρά τους οι Ευρωπαίοι είναι το θέμα της καταγραφής από τους δορυφόρους, της απόλυτης αποτύπωσης των χωραφιών αυτών που πήραν επιδοτήσεις. Εκεί βρίσκουν μικροδιαφορές, από τις οποίες οι Ευρωπαίοι είναι ανυποχώρητοι και επιμένουν να επιστραφούν επιδοτήσεις. Κάτι που είναι αδύνατο να συμβεί. Και βέβαια σε αυτό θα επιβαρυνθεί ο κρατικός προϋπολογισμός, και η επιβάρυνση, οφείλω να σας πω, ότι είναι της τάξης των 2 με 2,5 δις. Τι λέτε? Είναι σοβαρό ποσό. Όλος ο ελληνικός λαός, δηλαδή. Ναι, μας βγάλαν όλους άχθηση. Δεν είναι επεκριβώς, γιατί εγώ ρώτησα μερικούς αγρότες, χωρίς να ξέρω, και μου είπαν ότι επί παραδείγματι, όταν ο σπορέας του βαμβακιού κάνει τις γραμμές, η γραμμή δεν μπορεί να πάει ακριβώς στο σύνορο του χωραφιού. Μισό μέτρο μέσα να πάει. Ο δορυφόρος πιάνει λοιπόν το χωράφι μισό μέτρο στενότερο από ό,τι είναι. Αν αυτό επιμεριστεί στο σύνολο του εμβαδού, τα 100 στρέμματα μπορεί να βγάλει 5 στρέμματα λιγότερο. Και του λέει, κυρίεται ψέματα. Που δεν είπε, ας πούμε, αλλά όπως και να το κάνουμε, έτσι καταμετρά ο δορυφόρος. Αυτό είναι το δεύτερο ζήτημα. Το τρίτο ζήτημα είναι ο ΟΓΑ. Ο ΟΓΑ είναι καταγραμμένοι ως αγρότες περί τις 850.000. Κατά κύριο και κατά δευτερεύον επάγγελμα, και αυτός ο διαχωρισμός θα γίνει τώρα, για να γίνει και διαχωρισμός στην φορολόγησή τους. Εννοείται ότι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες θα θέσουν σε χαμηλότερο ποσοστό, ενώ κατά δευτερεύον επάγγελμα σε υψηλότερο. Προσέξτε τώρα, το ζητούμενο δεν είναι αυτό. Αυτό θα ρυθμιστεί στο πόσο θα θέσει ο καθένας. Το ζητούμενο είναι ότι στον ΟΓΑ φαίνονται εγγεγραμμένοι 1.350.000. Και οι Ευρωπαίοι δεν μπορούν να αντιληφθούν ότι ο φτωχός Έλληνας που ήταν ανεπάγγελτος, ζούσε στο χωριό, είχε εργαστεί μερικά μεροκάματα, δικαιολογούνταν από την ελληνική πολιτεία να πάρει μια αγροτική σύνταξη της τάξης των 320 και 340 ευρώ. Οι Ευρωπαίοι λοιπόν θεωρούν ότι αυτός, αφού δεν έδωσε εισφορές κτλ., πρέπει να πεταχτεί έξω. Είναι ένα πολύ δύσκολο πρόβλημα που προσπαθεί να το αντιμετωπίσει αυτή τη στιγμή το αντίστοιχο Υπουργείο, ο κύριος Αποστόλου δηλαδή. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάρουν αυτή τη σύνταξη. Αυτό είναι δεδομένο. Από εκεί και πέρα το ζητούμενο είναι ότι όλα αυτά θα επιβαρύνουν τις ασφαλιστικές εισφορές των αγροτών. Κύριε Μιχελή, καλό ταξίδι να έχετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε μετά τη συνάντηση που θα έχετε με την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Γεια χαρά. Γεια χαρά.
αλλάξουμε θέμα και να πάμε από τα θέματα υγείας και αγροτικής πολιτικής στην βιομηχανία. Έχουμε ακόμη την χαρά να λέμε ότι έχουμε και στην περιοχή μας μια βιομηχανία, και μάλιστα βαριά βιομηχανία, είναι αυτή της Λάρκο. Έχει περάσει από 40 κύματα και ακόμη θα λέγαμε μέσα στη φουρτούνα είναι. Δεν έχουμε κάτι δεδομένο και συγκεκριμένο για το πού πάει η συγκεκριμένη επιχείρηση, η συγκεκριμένη εταιρεία και ποιες είναι οι προθέσεις και των κυβερνώντων. Για τη νέα διοίκηση υπάρχουν παράπονα από την πλευρά των εργαζομένων και προχθές που στη Λαμία βρέθηκε ο πρόεδρος και υποψήφιος εκ νέου στις εκλογές της 22ης Νοεμβρίου για την Προεδρία της Νέας Δημοκρατίας, ο Βαγγέλης ο Μεϊμαράκης, τον οποίο και συνάντησαν εκπρόσωποι του Σωματείου με επικεφαλής τον πρόεδρο, τον κύριο Ανδρέα Κορέντζελο, και τον ενημέρωσαν ή και ζήτησαν από τον ίδιο τη θέση του για την επιχείρηση και το δικό τους μέλλον. Ο κύριος Κορέντζελος είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Τι κάνετε? Καλά, όσο μπορούμε το παλεύουμε. Το παλεύετε. Τι γίνεται με την εταιρεία, τι νεότερο έχουμε? Κοιτάξτε, νεότερο δεν έχουμε. Έχουμε μια συνάντηση όμως την Παρασκευή με τη διοίκηση της εταιρείας. Είναι μια αναβληθήσα συνάντηση από τον προηγούμενο μήνα. Τα οποία θα μπουν ζητήματα και εργασιακά, αλλά και ζητήματα αυτά που έχουν διαρρεύσει στον τύπο τώρα τελευταία. Και τι εννοώ? Για το θέμα του κοψίματος του ρεύματος, αλλά και για την αποκρατικοποίηση της εταιρείας. Δηλαδή είναι δύο βασικά ζητήματα που όλα τα χρόνια ταλαιπωρούμαστε με αυτά. Δυστυχώς καμία κυβέρνηση δεν κατάφερε να φτιάξει το ρεύμα στη Λάρκο. Και αυτή είναι η απορία, αυτό που συζητάμε και μαζί, κύριε Έλληνα, τόσα χρόνια. Γιατί δεν έχουμε μπει εμείς σε ένα τιμολόγιο όπως έχει μπει ο κύριος Μητυλιανέος με το Υπουργείο της Ελλάδας. Ναι. Γιατί? Αυτό το γιατί ρωτάμε. Απάντηση δεν έχετε πάρει ποτέ, κύριε Κορέντζελε, μέχρι σήμερα. Έχετε και παραστατικά και με αριθμούς παρουσιάσει το θέμα πώς ακριβώς είναι και τι ισχύει. Και πρόταση έχω κάνει. Και σε διαφορετικές κυβερνήσεις το έχετε κάνει αυτό. Και το λέω διαφορετικές κυβερνήσεις με την έννοια ότι άλλη στόχευση έχει μια κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, άλλη μία του ΠΑΣΟΚ, άλλη μία αριστερή κυβέρνηση. Όπως και αν είναι όμως, από πουθενά δεν έχετε πάρει απάντηση. Δεν έχει αιτιολογήσει κάποιος γιατί ένας ιδιώτης έχει φθηνότερη τιμή και μια βιομηχανία όπως είναι η Λάρκο, στην οποία είναι και μέτοχος η ΔΕΗ, πληρώνει πολύ πιο ακριβά. Δυστυχώς το συμπέρασμα είναι ότι όλες οι πολιτικές καταλήγουν στο ίδιο σημείο. Δεν έχει σημασία αν είναι αριστερά, δεξιά, κέντρο ή παραπλεύρος. Και την αριστερή κυβέρνηση, ας πούμε, δεν είχαμε τα ανάλογα επιθυμητά αποτελέσματα πλην από τις αρχές πριν τις εκλογές του Ιανουαρίου, που κάναμε μια συνάντηση, ας πούμε, με τον κύριο Μάρδα, που μέσα σε μια εβδομάδα είχε βρει στρατηγικό επενδυτή για την εταιρεία. Μια εβδομάδα υπουργός είχε βρει στρατηγικό επενδυτή. Και πού πήγε ο Πού είναι? Δεν ξέρουμε πού πήγε. Τέλος πάντων, με τον κύριο Στουρλέτη που μιλήσαμε όταν ήταν στο Υπουργείο Εργασίας για εργασιακά ζητήματα, το οποίο δεν πρόλαβε γιατί ξαναπέσαμε σε εκλογές δημοψηφίσματα. Από εκεί και πέρα δεν έχουμε κάτι δεδομένο αυτή τη στιγμή. Εμείς σαν παράταξη ΔΑΚΕ θέλαμε να δούμε τον κύριο Μεϊμαράκη. Του είπαμε ότι για μας πλέον είναι απαγορευτικό η λέξη αποκρατικοποίηση στην εταιρεία. Αυτό θα το ξεχάσουν. Θα αλλάξουμε σελίδα αν θέλουν πλέον, και δεν περιευθολογώ για αυτό το πράγμα. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι θα αποστασιοποιηθούμε αν ξανακούσουμε από την παράταξη δική μας να υπάρχει λέξη αποκρατικοποίηση. Έχουμε δώσει όλα τα στοιχεία. Έχουμε πραγματικά, δηλαδή δεν πάει άλλο, δώσαμε τα πάντα, είπαμε πώς μπορεί να σωθεί αυτή η εταιρεία, δώσαμε μια βιομηχανική αναδιάρθρωση και στο ΣΥΡΙΖΑ και στη Νέα Δημοκρατία και στο ΠΑΣΟΚ. Τι επενδύσεις πρέπει να γίνουν σε αυτή την εταιρεία, να ρυθμιστεί η τιμή της ηλεκτρικής ενέργειας, και από εκεί και πέρα δεν έχουμε ανάγκη κανέναν. Η εταιρεία αυτή πρέπει να μείνει στο δημόσιο. Αυτές ήταν οι θέσεις μας, αυτά συζητήσαμε με τον κύριο Μεϊμαράκη και δεν είπαμε κάτι περισσότερο. Κύριε Κορέντζελε, τώρα η εταιρεία πώς πάει? Έχει το προϊόν, καταρχήν έχει ζήτηση, η τιμή είναι καλή, τι γίνεται? Κύριε Έλληνα, δεν έχουμε σταματήσει 365 μέρες το χρόνο. Το μόνο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή είναι οι πτωτικές τιμές του νικελίου. Μάλιστα. Γιατί το προϊόν το δικό μας είναι καθαρά χρηματιστηριακό και έχει ορισμένα σκαμπανεβάσματα ανάλογα με τις εποχές. Βέβαια πέσαμε και σε μια παγκόσμια συγκυρία ας πούμε με όλα αυτά που έχουν δημιουργηθεί. Και από εκεί και πέρα, εντάξει, προσδοκούμε ότι
κάποια στιγμή το νικέλιο θα ανακάμψει. Ναι. Από πλευράς προσωπικού έχετε επάρκεια? Λοιπόν, το προσωπικό δεν υπάρχει επάρκεια και θα σας πω το γιατί. Ναι. Γιατί έχουμε ζητήσει και από την προηγούμενη διοίκηση της εταιρείας, το οποίο φτιάχτηκε ένα οργανόγραμμα, αλλά όχι οργανόγραμμα με μολύβι. Θα πρέπει να δοθεί το οργανόγραμμα επίσημα, και εδώ μπορώ να σας πω ότι το έχω ζητήσει από την ΕΜΝΕ, από την Επιθεώρηση Μεταλλίων Νοτιού Ελλάδος, να το πάρουν και οι εργαζόμενοι στα χέρια. Για να δούμε πραγματικά, εμείς δεν ζητάμε παράλογα πράγματα. Δηλαδή δεν ζητάμε να κάνουμε προσλήψεις για προσλήψεις ή να ακολουθήσουμε κάποια πολιτική που θέλουν οι υπόλοιποι. Θέλουμε προσλήψεις ουσιώδεις, το οποίο θα καλύψουν πραγματικά θέσεις εργασίας. Γιατί πάντα στο οργανόγραμμα βάζαμε μία λέξη. Όποιος συνταξιοδοτείται να πληρώνεται. Μέχρι τώρα δεν έχουμε δει κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Και αυτό που καίει το εργοστάσιο πραγματικά, μετά τις τελευταίες ενσωματώσεις που γίνανε στο εργοστάσιο το δικό μας, έχει μείνει ένα κομμάτι που είναι κάτω από καθεστώς δουλεμπορίου και είναι η μηχανολογική συντήρηση. Αυτό ζητάμε από την καινούργια διοίκηση και έχουμε αποδείξει ότι δεν υπάρχει μεγάλο κόστος, αντίθετα θα γλιτώσει η εταιρεία κάποια λεφτά αν αυτοί οι συνάδελφοί μας ενσωματωθούν στο μόνιμο προσωπικό. Ναι. Και βεβαίως είναι η πραγματικότητα. Είχαμε και τις ανθρωποθυσίες στο παρελθόν. Ακριβώς. Χάθηκαν πολλοί άνθρωποι εξαιτίας ακριβώς. Τώρα αν καταφέρουμε να πείσουμε μια διοίκηση της αριστεράς, αυτό είναι άλλο θέμα. Εγώ μπορεί να τα λέω όπως τα λέω, μπορεί να μην με καταλαβαίνουν, γιατί πραγματικά έχουν πάρει κάποιες συστάσεις οι άνθρωποι ότι και αυτό φαίνεται, ας πούμε, από τις εξελίξεις, ότι δεν έχουμε τακτικές επαφές όπως είχαμε με τους προηγούμενους. Ας μπουν μπροστά οι έχοντες σχέση με την κυβέρνηση. Κοινός είναι ο στόχος. Ενώ σε συνεργασία μαζί σας, αλλά ας κάνουν τις επαφές αυτοί, να κλείνουν τα ραντεβού και να πηγαίνετε όλοι μαζί. Θα θυμάστε ένα μεσημέρι που μιλήσαμε πάλι μαζί, που κατηγορούμουν ότι κάναμε κομματικές προσλήψεις. Νομίζετε ότι κανένας απ' έξω, αυτός που ενδιαφέρεται για την εταιρεία, ενδιαφέρεται πραγματικά για το μέλλον της εταιρείας? Κανένας δεν ενδιαφέρεται. Ενδιαφέρονται να κάνουν κομματικά πράγματα. Αυτό γινόταν και στο παρελθόν, αυτό θα γίνει και τώρα. Για εκλογική πελατεία, Ακριβώς. Γιατί το μαγαζί το δικό μας πραγματικά είναι μαγαζί με εκλογική πελατεία. Αν το κρύβουμε αυτό. Έτσι είναι αλήθεια. Μάλιστα, κύριε Κορότη, τα ξαναλέμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι, για χαρά σας. Για χαρά. Λοιπόν, θα αλλάξουμε θέμα. Υπάρχει τελευταία ένα μπαράζ διαμαρτυριών που εισπράττουμε κι εμείς από οδηγούς που κινούνται στους ας πούμε εθνικούς δρόμους αλλά και περιφερειακούς δρόμους. Επαρχιακό δίκτυο περισσότερο. Όχι, είναι εθνικοί δρόμοι. Δηλαδή Λαμία Καρπενήσι είναι εθνικός δρόμος. Λαμία Ιταία, Λαμία Άμφισσα είναι εθνικός δρόμος. Έτσι, οι άλλοι είναι αυτοκινητόδρομοι πλέον. Όπου έχουν τοποθετηθεί πάρα πολλές κάμερες. Κάμερες οι οποίες, εντάξει, εμείς δεν λέμε, δεν είμαστε αντίθετοι στην τοποθέτηση αυτών των μηχανημάτων εκεί, να ελέγχονται οι δρόμοι, αλλά είμαστε αντίθετοι και συμφωνούμε με τους ακροατές μας που λένε ότι υπάρχουν όρια που είναι 50 χιλιόμετρα. Δηλαδή όταν ας πούμε κινείσαι από στο Λαμία προς Καρπενήσι, Λαμία προς Δομοκό, Λαμία προς Μπράλο, και είναι μεγάλη, είναι αρκετά, ειδικά προς το Μπράλο, μεγάλος δρόμος, και σε υποχρεώνει σε σημείο που θα πρέπει να κινείσαι με μια λογική ταχύτητα, δηλαδή 80-100 χιλιόμετρα, να σου βάζουν όριο 50 χιλιόμετρα. Αυτό πραγματικά είναι περίεργο τουλάχιστον. Και σε διαφορετική περίπτωση να σε φωτογραφίζουν και να σου έρχεται το πρόστιμο πλέον, γιατί δεν είναι δοκιμαστική η περίοδος αυτή. Τώρα γράφουν κανονικά βέβαια. Λοιπόν, υπάρχουν αντιρρήσεις, αντιδράσεις και από ιδιώτες και από ιδιοκτήτες ιδιωτικών αυτοκινήτων, αλλά και επαγγελματίες. Και είναι μάλιστα και κάποιοι οι οποίοι επαγγελματίες είναι κυρίως οι ιδιοκτήτες ταξί, οι οποίοι λένε πώς θα πάω τον πελάτη τώρα. Πάω με ταχύτητα χελώνας. Ο πελάτης να πάει στη δουλειά του, βιάζει, μπορεί να έχω ένα περιστατικό, μπορεί να έχω έναν άρρωστο μέσα. Πώς θα γίνει δηλαδή? Λοιπόν, να πάμε στη τηλεφωνική μας γραμμή. Έχουμε τον φίλο και συνεργάτη εδώ και πολλά χρόνια στην περιοχή της Αμφίκλειας, τον Γιώργο τον Ποζιό.
οποίος βιώνει και ο ίδιος αυτή την κατάσταση που υπάρχει στο δρόμο από Λαμία προς το Μπράλο. Είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Επαγγελματίας οδηγός ταξί, ναι. ο κύριος Ποζιός. Και συνεργάτης δικός μας εδώ και πολλά χρόνια. Γιώργο, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Απόστολε, και σένα και στη Βούλα. Τι γίνεται? Ευχαριστώ καταρχήν για τη φιλοξενία. Μα τι είναι αυτό? Τι να γίνει, έχουμε αυτό το μείζον πρόβλημα που ανέφερες προηγουμένως. Ναι. Αλλά ένα περιστατικό να μας συμβεί, όπως είπατε, και συγκεκριμένα χθες το βράδυ 10 και 22 περνούσαμε επίγον περιστατικό να πάω στο νοσοκομείο στη Λαμία. Μάλιστα. Και με κατεγράψανε οι κάμερες. Σε φωτογράφησε. Δεν είναι δυνατόν να περνάς με 50 όριο ταχύτητος χιλιόμετρα την ώρα στη στιγμή που η ευθεία προς το Χάνι του Καρανάσου είναι 3 χιλιόμετρα. Ναι. Και σε απόσταση μόλις περνάς τον Αυχένα στα 20 μέτρα να υπάρχει και άλλη κάμερα. Ναι. Δηλαδή το μέτρο αυτό δεν είναι κατασταλτικό. Είναι καθαρός εισπρακτικό. Πρακτικό, μάλιστα. Δεν μπορούμε να πούμε να δουλέψουμε ούτε εμείς οι επαγγελματίες. Αλλά εάν λάβεις υπόψη ότι ο φόρτος της παλαιάς εθνικής οδού αυτή τη στιγμή έχει 10πλασιαστεί από τα φορτικά, τα ξένα και τα ντόπια εδώ τα ελληνικά. Για να αποφύγουν τα διόδια. Κάναμε πολλές παραστάσεις. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν σου μιλάω μόνο σαν ταξιτζής, σαν αυτοκίνητιστης. Μιλάω και σαν τοπικός δημοτικός σύμβουλος, ο οποίος, ας πούμε, παίρνω τα μηνύματα από τον κόσμο και όλος ο κόσμος έχει αγανακτήσει, να πούμε. Και τι λένε, τι γίνεται, Γιώργο? Θα ήθελα και με τον κύριο Περιφερειάρχη και με τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Καραΐσκο, και με τον στρατηγό, τον κύριο Αποστολόπουλο, που θέλω να τους απονέμω τα εύσημα γενικά στην αστυνομία, διότι καθώς έκλεισε το αστυνομικό τμήμα του Δομοκού, και οι φυλακές το υψής ασφαλείας που ήταν και τώρα είναι κανονικές φυλακές. Ένα αξιόλογο προσωπικό εδώ στο αστυνομικό τμήμα και έχει επιδοθεί η ασφάλεια του κόσμου και ο τροχονομικός έλεγχος έχει επιταχυνθεί, αλλά και γενικά οι ομάδες οι οποίες έρχονται και για να καταστήλουν τη βία και να κάνουν έλεγχο, ας πούμε, έχουν εμπεδώσει την ασφάλεια του πολίτη. Και θέλω πάνω σε αυτό το θέμα να τους συγχαρώ, δηλαδή. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες. Ναι, παρόλο που γίνονται μεμονωμένες κλοπές, ας πούμε, σε διαφορετικά εδώ τοπικά διαμερίσματα που είναι σπίτια εγκαταλελειμμένα, η αστυνομία κάνει τη δουλειά τους και ο προηγούμενος διοικητής του αστυνομικού τμήματος και ο αντικαταστάτης του τώρα είναι άξιοι συγχαρητηρίων. Η δε αστυνομία, ανά πάσα στιγμή, όποτε και να πάμε σαν πολίτες να εξυπηρετηθούμε, έχουν τόση ευγένεια πάνω τους και θέλουν τα παιδιά αυτά όλα, και οι ομάδες ο 7 και οι υπόλοιπες που έρχονται εδώ, και οι επικεφαλείς και το προσωπικό το υπόλοιπο, μας εξυπηρετούν και έχει επιδοθεί μια ασφάλεια στον κόσμο και βλέπουν το περιπολικό μέρα νύχτα να κινείται. Γιώργο, για πες μου τώρα, δηλαδή πηγαίνοντας από Λαμία μέχρι Μπράλο, πόσες κάμερες θα βρούμε? Υπάρχουν 3 κάμερες. Υπάρχει μία στη διασταύρωση που πάει Αμφίκλια Γραβιά, η οποία είναι στην κατηφόρα. Μόλις παίρνει στην κατηφόρα και πρέπει το αυτοκίνητο να το γονατίσεις, που λέμε εμείς στην καθημερινή. Και κατεβάζει στα 50 χιλιόμετρα. Εγώ, για καλή μου τύχη, βέβαια, περνάω 4 φορές την ημέρα πάνω κάτω Λαμία. Έχουν αγανακτήσει και οι πελάτες. Αλλά δεν μπορείς να περάσεις το βαθύριμα που λέμε εμείς στο Σκαμνό και σε απόσταση 20 μέτρων να υπάρχει κάμερα ευθεία 3 χιλιόμετρων και να κανονίσεις το αυτοκίνητο να πάει με 50... Γιώργο, επειδή δεν το έχω δει τώρα, κάτω από την κάμερα έχει και όριο, γράφει? Δεν γράφει τίποτα, απλώς και μόνο σε προειδοποιεί ότι υπάρχουν κάμερες. Ναι, και πού ξέρω πώς είναι το όριο εκεί? Μα ακριβώς αυτό. Επειδή θεωρείται παλαιά εθνική οδός, και αν λάβουμε υπόψη ότι και η παλαιά εθνική οδός Θηβών Μάντρας, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Όπως είναι και τώρα, βάλανε στο Δομοκό, βάλανε και προς το Καρπενήσι. Βάλανε και στο... παντού. Δεν είναι θέμα, ας πούμε, να προσέχει ο οδηγός. Αυτό είναι καθαρό θέμα εισπρακτικό. Και έχουμε, ας πούμε, γονατίσει επάνω σε αυτό το θέμα. Δηλαδή πόσο θα ήταν, ας πούμε, έτσι, το λογικό? Ένα λογικό όριο 70 με 80 χιλιόμετρα. Μάλιστα. Το βλέπω λογικό. Ναι. Αλλά όχι όμως να σου βάζει την κάμερα και να σου λέει πήγαινε με 50. Μάλιστα. Δεν είναι, αυτό θέλει συζήτηση. Βέβαια, Ας το δούνε με καλό μάτι και ο στρατηγός, ο κύριος Αποστολόπουλος, και οι περιφερειάρχες εκεί, οι δικοί μας εδώ, περιφερειάρχες και αντιπεριφερειάρχες. Θα μιλήσουμε και μαζί τους. Ναι, και θα παρακαλέσω και τον πρόεδρο του Σωματείου των Ταξιτζίδων, των επαγγελματιών, να κάνουμε μια παράσταση
και στην περιφέρεια, ναι, αλλά και στην αστυνομική διεύθυνση. Ναι, ναι, συμφωνούμε. Δεν γίνεται αλλιώς να πούμε, γιατί δεν είναι φύση αδύνατο να πάσουμε αυτό το όριο ταχύτητος. Ναι. Εκτός αν θέλουν να μας τσεκάρουν όλους, να πούμε, και να έχουν ο κύριος Αλεξιάδης ένα χρηματικό ποσό να παίξει στον Κουρβανά, διότι αυτά τα λεφτά πάνε στο κράτος, δεν πάνε στο Δήμο. Δεν πάει στο Δήμο, ναι. Καταλάβατε. Από εκεί θα βγάλουν, πού θα πάει τώρα αυτή η κατάσταση. Δεν είναι αυτό μόνο. Να είναι μια κατοικημένη περιοχή. Το ναι, βλέπω. Ναι, συμφωνώ. Παλαιά αστική οδό. Δεν μπορεί να βάλει όριο ταχύτητος 50 χιλιόμετρα την ώρα. Έτσι είναι. Ναι. Γιώργο, τα ξαναλέμε, θα έχουμε επικοινωνία με αυτούς που είπαμε προηγουμένως. Να είσαι καλά, καλό απόγευμα. Θα περιμένω τις ανάλογες ενέργειες από τους υπεύθυνους. Θα τους ακούσουμε. Να είσαι καλά. Καλό μεσημέρι, για χαρά. Καλό απόγευμα. Έχει δίκιο και ο Γιώργος ο Ποζιός και όλοι οι άλλοι φίλοι που διαμαρτύρονται. Ναι, οι οποίοι, εντάξει, το 50 χιλιόμετρα τώρα σε δρόμους, ειδικά εκεί στο Πράλο, είναι δρόμος πλέον σαν μεγάλος δρόμος, κανονικός έτσι δρόμος. Μάλιστα. Λοιπόν, στο επόμενο θέμα μας είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση που οργανώνεται σήμερα το απόγευμα. Ο οργανωτής ο Φοιτητικός Σύλλογος Διαβητικών και Φίλων Ιγλικιά Ρούμελη, και η συζήτηση αφορά τον σακχαρώδη διαβήτη. Ρωτάμε για τον διαβήτη, μαθαίνουμε για τον διαβήτη. Με αφορμή βεβαίως σε 4-5 μέρες, στις 14 Νοεμβρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα η ενημέρωση για τον σακχαρώδη διαβήτη, γιατί το κατά αφορά όλους μας και έχει σχέση με το πώς όλοι μας αντιμετωπίζουμε το θέμα αυτό, γιατί σήμερα δεν μας απασχολεί, αύριο δεν ξέρουμε τι θα γίνει και έχουν αυξηθεί τόσο πολύ τα κρούσματα για τον σακχαρώδη διαβήτη που δεν υπάρχει σπίτι που να μην αντιμετωπίζει το θέμα αυτό με κάποιο από τα μέλη του. Λοιπόν, το απόγευμα στο ξενοδοχείο Σαμαρά στις 6:30 οι γιατροί του διαβητολογικού ιατρείου του νοσοκομείου της Λαμίας, ο κύριος Λεωνίδας Λαναράς και η κυρία Μάγδα Μπριστιάνου, θα μιλήσουν για το σακχαρώδη διαβήτη και θα ενημερώσουν όλους όσους έχουν απορίες ή ερωτήματα. Θα μάθουμε τις τελευταίες επιστημονικές εξελίξεις και εμείς μια πρώτη γεύση θα σας δώσουμε τώρα, γιατί στην κουβέντα μας και στο κεντρικό μας δελτίο θα βάλουμε την κυρία Μάγδα Μπριστιάνου, που είναι υπεύθυνη για το ιατρείο διαβητικού ποδιού στο νοσοκομείο της Λαμίας. Έχουμε μιλήσει πολλές φορές και νομίζω ότι είναι καιρός να τα ξαναπούμε, γιατί μάλλον ξεχάσαμε κάποια πράγματα. Κυρία Μπριστιάνου, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και σε εσάς, καλό μεσημέρι και σε όλους τους ακροατές σας. Χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί μέσα από το σταθμό σας έχουμε κάνει αρκετές ενημερωτικές εκπομπές. Και το θέμα είναι ότι όταν ενημερώνεις, ξέρεις και να προλαμβάνεις τον άλλον. Και το πρόβλημα ποιο είναι στο διαβήτη? Ότι το 40% των διαβητικών που κυκλοφορούν ανάμεσά μας είναι αδιάγνωστοι. Δεν το ξέρουν. Ναι, δεν το ξέρουν. Σκεφτείτε ότι στην Ελλάδα υπολογίζεται ότι είναι περίπου 1 εκατομμύριο διαβητικοί. Δεν πονάει, κυρία Μπριστιάνου. Δεν πονάει. Και ξέρετε, οι περισσότεροι το ανακαλύπτουν όταν κάνει την πρώτη επιπλοκή. Ή θα κάνει ένα έμφραγμα, ή θα κάνει ένα εγκεφαλικό, ή θα οδηγηθεί σε μια νεφρική νόσο. Πόσοι από αυτούς καταλήγουν σε μονάδα αιμοκάθαρσης. Γιατί έχουμε πει πολλές φορές ότι οι επιπλοκές που κάνει ο διαβήτης είναι τρομερές και φοβερές. Αφορά όλα τα όργανα. Έτσι. Άρα είναι πολύ σημαντικό. Υπήρξε πρόσφατα μια φιλανδική μελέτη στην οποία αποδείχθηκε ότι όσο πιο πολύ ενημερώνουμε και με διάφορες εκπομπές ενημερωτικές τον πληθυσμό γενικότερα, τόσο μειώθηκαν τα ποσοστά σε ορισμένες ασθένειες. Και μία από αυτές ήταν και η παχυσαρκία και η επόμενη ο διαβήτης. Ξέρετε, η παχυσαρκία και η διαβήτης πάνε μαζί. Θεωρούνται δύο δίδυμες πανδημίες πλέον. Ο παχύσαρκος, σίγουρα ένα μεγάλο μέρος του, το 1/3 του πληθυσμού, του παχύσαρκου πληθυσμού, θα κάνει διαβήτη. Άρα τέτοιου είδους συζητήσεις και τέτοιου είδους ενημερώσεις μέσα από το σταθμό σας είναι πολύ αναγκαίες. Κύριε Μπριστιάνου, καταρχήν έχουμε μια εκδήλωση σήμερα, δεν είναι? Ναι, πολύ σημαντική εκδήλωση. Το κυριότερο είναι ότι επιτέλους η Ιθιώδη απέκτησε σύλλογο. Ξέρετε, έρχονται δύσκολοι καιροί για το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Οι διαβητικοί, τα αναλώσιμα που χρειάζονται οι διαβητικοί, είτε παίρνουν δισκία, είτε παίρνουν ισουλίνη, συνδυασμό αυτών των δύο, είναι πανάκριβα. Πρέπει να ενωθούν, πρώτα απ' όλα για το ίδιο το καλό τους, το οικονομικό τους κόστος, και το δεύτερο, ξέρετε, όσο πιο πολύ ενωμένοι είναι και όσο τέτοιου είδους εκδηλώσεις γίνονται, τόσο πλησιάζει και ο κόσμος και ενημερώνεται καλύτερα. Άρα, πρώτα απ' όλα να χαιρετήσουμε αυτό το σύλλογο. Πραγματικά να το χαιρετήσουμε αυτό το σύλλογο, και θα έλεγα ότι επειδή η Φθιώτιδα και η γύρω περιοχή έχουμε πολλούς διαβητικούς, καλό θα είναι να τον αγκαλιάσουν, γιατί όντως θα γίνουν πολλές προσπάθειες ενημέρωσης.
Η εκδήλωση είναι στο Εργατικό Κέντρο, λοιπόν. Είναι στο Σαμαρά. Σαμαρά θα γίνει, είναι στις 6.30 ώρα, θα ακούσουν πολλά. Κοιτάξτε, στο διαβήτη πλέον υπάρχουν δύο τάσεις. Η μία είναι να βάλουμε πλέον ξανά τη μεσογειακή διατροφή, είναι και το μότο της φετινής Παγκόσμιας ημέρας. Δεν πρέπει να ξεφύγουμε από τη μεσογειακή διατροφή. Δηλαδή, θα πρέπει στο σπίτι μας, ανοίγοντας ένα ψυγείο, να υπάρχουν τα φρούτα, τα λαχανικά μας. Θα πρέπει να υπάρχει ένα μαγειρεμένο φαγητό. Θα πρέπει να μάθουμε τα παιδιά μας όχι μόνο τύπου τα χυφαγεία, αλλά ας φάνε και κάτι από το σπίτι. Λίγο ψωμί, λίγο τυρί, φρούτα, το βασικό. Και το δεύτερο, υπάρχουν νέες θεραπείες, πολύ ελπιδοφόρες θεραπείες, που πραγματικά καθυστερούν την εξέλιξη του διαβήτη. Άρα είναι πολλά τα νέα δεδομένα, τρέχουν τα δεδομένα ειδικά στον χώρο του διαβήτη, πάρα πολλά δεδομένα, οπότε καλό θα είναι να ενημερωθεί. Ξέρετε τι γίνεται, πολλοί παίρνουν μια αγωγή πριν χρόνια και με αυτή, επειδή ο διαβήτης δεν πονάει, συνεχίζουν να την παίρνουν. Δεν είναι έτσι. Ο διαβήτης εξελίσσεται. Μια θεραπεία που πήραμε και μας ρύθμισε πριν από 1 χρόνο, πριν 2, πριν 3, 4 χρόνια, ενδεχομένως δεν μας ρυθμίζει. Πάβει να ανταποκρίνεται. Ακριβώς. Υπάρχουν πολύ καινούριες θεραπείες που μπορούν να συνδυαστούν, όχι μόνο ινσουλίνες. Μιλάμε για νέες θεραπείες που στοχεύουν σε παθολογικά μονοπάτια. Ξέρετε, τώρα σιγά σιγά ανακαλύπτουμε τι είναι διαβήτης. Μέχρι τώρα ξέραμε διαβήτης κάνει κάποιος που του λείπει ινσουλίνη. Πολύ ή λίγο. Τώρα δεν είναι μόνο αυτό. Κάνει διαβήτη γιατί υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που κρύβονται στο πεπτικό μας σύστημα. Δηλαδή ανακαλύπτουμε σιγά σιγά νέα μονοπάτια από το φυσιολογικά και πάνω αυτό φτιάχνονται φάρμακα. Και κυρίως αυτό που λέω πάντα, ότι κάθε φορά που κάποιος θα συμμετέχει σε μια τέτοιου είδους συζήτηση, κάτι θα προσθέσει και ο ίδιος στη συζήτηση, μια απορία δικιά του μπορεί να βοηθήσει κάποιον άλλον και πάνω στη συζήτηση γινόμαστε και καλύτεροι. Κύριε Χριστιανού, δηλαδή δεν αρκεί ο ένας κλόνος της τρόπου ζωής, δηλαδή μόνο ο φαρμακευτικός ή μόνο ο διαιτητικός. Όχι. Θα σας πω, στο κομμάτι υπάρχει ένα στάδιο του διαβήτη που λέγεται προδιαβήτης, που δεν είναι άλλος διαβητικός. Εκεί πραγματικά, αν κάποιος είναι παχύσαρκος, αν κάποιος τρώει πολύ άσχημα, δηλαδή λιπαρά κτλ., αν αλλάξει τον τρόπο ζωής του και ασκηθεί, έχει κερδίσει ένα μεγάλο κομμάτι. Δηλαδή αυτοί οι ασθενείς στο 1/3 μόνο θα γίνουν διαβητικοί. Όμως, όταν μιλάμε για διαβήτη, πρέπει πάντα να συνδυάζουμε τη διατροφή, την άσκηση με την κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή. Και τώρα, ξέρετε, έχουμε 20 καινούργια σκευάσματα. Όχι ινσουλίνες, 20 καινούργια σκευάσματα. Που σημαίνει ότι για τον κάθε ασθενή, επειδή πλέον η θεραπεία πλέον είναι ανθρωποκεντρική, εξατομικευμένη, για τον κάθε ασθενή μπορούμε να προσαρμόσουμε τη θεραπεία στη ζωή του και ανάλογα το τι είδους διαβήτη έχει. Άλλοι έχουν πιο προχωρημένο, άλλοι έχουν μικρότερης διάρκειας, άρα είναι πολύ σημαντικό να αναθεωρήσουμε κάποια πράγματα. Η ινσουλίνη πάντως κάποια στιγμή είναι απαραίτητη. Δεν το συζητώ. Το μεγαλύτερο ποσοστό των διαβητικών όταν έχουν πάνω από 20 χρόνια διαβήτη, μπορεί να χρειαστεί να πάρει και ινσουλίνη. Και μάλιστα τώρα έχουμε πολύ καινούργιες ινσουλίνες που μοιάζουν πολύ με το ανθρώπινο μόριο. Πάρα πολύ. Μπορεί να χρειαστεί. Βέβαια, τι έχουμε παρατηρήσει από τις μελέτες μας. Ότι με τις καινούργιες κατηγορίες φαρμάκων που κυκλοφορούν, καθυστερεί η απόπτωση των β-κυτάρων, δηλαδή των κυτάρων που παράγουν ινσουλίνη. Άρα είναι πολύ βασικό η παρακολούθηση. Πολύ βασικό η παρακολούθηση και η δίαιτα και η άσκηση. Δεν το συζητάμε πάντα. Πάντα είναι σημαντικό. Δεν μπορεί να μιλάς μόνο φαρμακευτική αγωγή χωρίς να τα συνδυάζει και τα δύο. Δηλαδή έχει προχωρήσει και η επιστήμη, η φαρμακολογία, Δεν το συζητώ. Ξέρετε γιατί ξαφνικά ανακαλύψαμε ότι δεν φταίει μόνο το β-κύτταρο που δεν βγάζει ινσουλίνη. Υπάρχουν και άλλα κύτταρα που παράγουν ουσίες που στους διαβητικούς υπολείπονται, καταστρέφονται. Άρα φτιάχνουμε ουσίες που βοηθούν να διαχειριζόμαστε καλύτερα αυτή την ινσουλίνη που έχουμε. Σε αυτό το κομμάτι, και μάλιστα επειδή πρόσφατα είχα πάει στο Πανευρωπαϊκό του Σεπτέμβρη που γίνεται το Πανευρωπαϊκό του Διαβήτη, όπου εκεί ακούσαμε και τις τελευταίες εξελίξεις. Ακόμα και για τον τύπο 1 διαβήτη, για το βιονικό πάγκρεας, τι περιμένουμε να έρθουν. Ειδικά στο χώρο του διαβήτη, πραγματικά θα έχουμε πολλές μεγάλες εξελίξεις. Οριστική θεραπεία πάντως δεν βλέπω να έχουμε. Οριστική θεραπεία δεν υπάρχει ακόμη. Ακούστηκαν πάρα πολλά για εμβόλια του διαβήτη. Οριστική όμως θεραπεία όχι. Ειδικά για τον τύπο 1 διαβήτη. Ακούγονται πάρα πολλά ακόμα, χωρίς όμως να έχουμε καταλήξει κάπου. Και σκεφτείτε ότι ειδικά στην Αμερική υπάρχει ένα ίδρυμα το οποίο επιχορηγεί τέτοιου είδους προγράμματα, ειδικά για τον τύπο 1 διαβήτη, γιατί είναι η τρίτη ασθένεια η οποία, ξέρετε, στην Αμερική και σε αναπτυγμένα κράτη, όπως είναι στη Βόρεια Ευρώπη,
Όταν βλέπεις έναν ασθενή, δεν τον βλέπεις μόνο σαν ασθενή, όπως βλέπουμε εδώ στην Ελλάδα τον τελευταίο καιρό. Ας πάρει το φθηνότερο φάρμακο, ας μην του δώσω ταινίες και θα δούμε τι θα γίνει. Εκεί κοιτάζουν έναν ασθενή, αν πραγματικά τον βοηθήσουν να είναι καλά ρυθμισμένος, πόσο θα κοστίσει μεθαύριο στο σύστημα υγείας του. Και έχει παρατηρηθεί σε μεγάλα προγράμματα που έχουν γίνει, ότι ο καλά ρυθμισμένος διαβητικός κοστίζει πολύ λιγότερα από τον αρρύθμιστο. Και ξέρετε, και δεν το λέω ότι κοστίζει μόνο από άποψη κόστους, το κομμάτι το ψυχολογικό και αυτό που αφορά τον ίδιο με την οικογένειά του. Σκεφτείτε έναν άνθρωπο ακροτηριασμένο που έχει ανάγκη από τρίτο. Σκεφτείτε έναν άνθρωπο που έχει κάνει έμφραγμα. Σκεφτείτε έναν άνθρωπο που καταλήγει στη μονάδα τεχνητού νεφρού και έχει ανάγκη από έναν τρίτο άτομο να τον πηγαίνει 3 φορές την εβδομάδα. Και από άποψη κόστους. Στην Ελλάδα δεν υπάρχουν τέτοια προγράμματα. Και χαίρομαι, πραγματικά το χαίρομαι, γιατί μέσα από το σταθμό σας έχουμε ενημερώσει αρκετές φορές στον κόσμο. Ξέρετε, μην φοβηθείτε, μετρήστε ένα ζάχαρο. Αν είστε στην υψηλή ομάδα κινδύνου, αυτό που ξέρουν οι περισσότεροι τι σημαίνει, βασικά η κληρονομικότητα. Είμαστε παχύσαρκοι, πήραμε κιλά, έχουμε κληρονομικότητα, κάναμε διαβήτη στην εγκυμοσύνη μας, έχουμε πολυκυστικές οθήκες, έχουμε πίεση, έχουμε χολυστερίνη. Στον ετήσιο έλεγχο ας κάνουμε και ένα ζάχαρο. Δεν είναι τόσο. Επομένως, επειδή όπως είπατε στην αρχή είναι ασυμπτωματική ασθένεια, έτσι. Βέβαια. Όταν αρχίσει να δίνει συμπτώματα. Είναι πολύ αργά. Είναι πολύ προχωρημένη η κατάσταση. Πολύ προχωρημένη. Όταν αρχίσει ο άλλος να λέει να χάνει κιλά, να εξήγεται ενώ τρώει, να σηκώνεται τη νύχτα από το κρεβάτι του και να πηγαίνει στην τουαλέτα, να νιώθει κόπωση, αδυναμία, τότε έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ. Ένας λοιπόν ο οποίος φαινομενικά φαίνεται υγιής, ειδικά στο συγκεκριμένο, κάθε πότε πρέπει να κάνει εξετάσεις έμετος, καταρχήν τι κάνει. Ναι, καταρχήν έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι πολύ σωστή η ερώτησή σας. Όταν είμαστε από 45 και πάνω και έχουμε όλους τους προεδρευτικούς παράγοντες, αυτό που είπαμε, κληρονομικότητα και όλα αυτά που είπαμε, καλό θα είναι στο ετήσιο check-up που κάνει τουλάχιστον να κάνει ένα ζάχαρο νηστείας. Και προσοχή εδώ, αν βρει το ζάχαρο το νηστικός πάει το πρωί, από 100 μέχρι 125, μην πει δεν έχω τίποτα, θα πρέπει να το συζητήσει με τον γιατρό του. Εκεί κρύβεται η γκρίζα ζώνη, η ύποπτη, αυτό που λέμε οι προδιαβητικοί, που αν δεν προσέξουν μπορεί να γίνουν διαβητικοί. Τώρα, αυτοί που είναι κάτω από 45, δεν έχουν προδιαβητικούς παράγοντες, ναι, στα 2 και στα 3 χρόνια. Αν όμως είναι κάτω από 45, είναι παχύσαρκοι ή έκαναν ένα έμφραγμα μυοκαρδίου ή έχουν στην οικογένειά τους και αυτοί όταν κάνουν ένα check-up μας τον 1 χρόνο, στα 2 χρόνια, ένα ζάχαρο νηστείας πρέπει να το κάνουν. Κύριε Πριστιανού, είναι δεδομένο ότι ας πούμε τα παιδιά των διαβητικών θα νοσήσουν και αυτά? Όχι. Σε ό,τι αφορά τους τύπου 1, δηλαδή αυτοί που πλέον έχουν παντελή έλλειψη ινσουλίνης. Το λεγόμενο νεανικό διαβήτη. Αυτό που λέμε εφηβικό, νεανικό, παιδικό διαβήτη. Όταν είναι και οι δύο γονείς, είναι πολύ μικρό το ποσοστό, κάτω του 3%. Έτσι. Αυτό όμως που ξέρουμε σίγουρα και από μελέτες είναι αυτοί οι τύπου 2 των ενηλίκων. Ναι, αυτοί πραγματικά κουβαλάνε ένα γονίδιο, αυτό που λέμε η κληρονομικότητά τους είναι πολύ έντονη. Δε όταν είναι και οι δύο γονείς τύπου 2, η κληρονομικότητα αυτό όχι απλώς πολλαπλασιάζεται, δεκαπλασιάζεται και παραπάνω. Άρα σε αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να τους έχουμε, είναι οι άνθρωποι υψηλού κινδύνου που θα πρέπει να προσέξουν. Και κυρίως αυτοί που ξεφεύγουν στα κιλά τους γίνονται υπέρβολοι παχύσαρκοι. Ναι, αυτή είναι η κληρονομικότητα σε αυτή την κατηγορία. Ναι, και μάλιστα τώρα τελευταία ανακαλύψαμε. Κάποτε λέγαμε είναι ο νεανικός, είναι ο τύπου 2. Δεν είναι έτσι. Ο τύπου 2 έχει πολλά σκαλοπάτια στα οποία μπαίνει μέσα η κληρονομικότητα. Άρα καλό θα είναι στο check-up που κάνουμε το ζάχαρο νηστείας, μην το ξεχνάμε. Όχι κατευθείαν την γλυκοζηλιωμένη που κάνουμε όλοι, γιατί πολλές φορές με μια γλυκοζηλιωμένη δεν μπορούμε να μην βγάλουμε πολλά αποτελέσματα. Μπορεί να έχει μια φυσιολογική γλυκοζηλιωμένη με ένα ζάχαρο κάπως κακό. Άρα ένα ζάχαρο το πρωινό νηστείας, και όταν λέω νηστείας, όχι τρώω και πάω σε 2 ώρες να πάρω. Θα φάω το βράδυ με 8-9, όπως κάνω και για τα λιπίδια μου, και μετά από ένα 10ωρο-12ωρο θα πάω να δώσω την αιμοληψία μου το πρωί. Στο νοσοκομείο τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να τις κάνουμε, βεβαίως. Όχι, λέω τι μπορεί να μας παράσχετε εσείς εδώ? Στο ειδικό ιατρείο. Κοιτάξτε, καταρχήν υπάρχει ένα ιατρείο. Σε ό,τι αφορά το διαβητολογικό, είναι ιατρείο που γίνεται καθημερινά. Το διαβητολογικό. Οπότε κάποιο που έχει ανάγκη το συζητάμε. Σε ό,τι αφορά το ιατρείο διαβητικού ποδιού, παρότι είναι κάθε Τετάρτη το επίσημο, είναι ανοιχτό, το έχω δηλώσει οποιαδήποτε στιγμή. Το τηλέφωνο μου είναι στη διάθεση του καθενός. Όταν υπάρχει πρόβλημα, βεβαίως, ειδικά το διαβητικό πόδι δεν το αμελούμε. Ό,τι παρατηρήσει κάποιο, έναν κάλο, μια σκισμή, ένα χρώμα στο δαχτυλάκι του που του μπλαβίζει, που δεν του αρέσει. Κάτι που δεν αρέσει στο πόδι του, βεβαίως είναι πάντα ανοιχτό, το τηλέφωνο μου είναι στη διάθεσή του. Δεν σημαίνει ότι επειδή θα παρατηρήσει ότι είναι σώνη και καλά διαβητικός, έτσι. Όχι, και ξέρετε, πάρα πολύ είναι απλό χτύπημα. Ένα απλό χτύπημα. Καλό θα είναι όμως πριν να αποφασίσουμε, θα σας πω ένα παράδειγμα. Ένας κύριος έκανε έναν απλό κάλο και πήγε στο φαρμακείο, δεν είπε βέβαια ότι είναι διαβητικός και πήρε αυτή την καυστική ουσία. Από εκεί ξεκίνησε το πρόβλημα. Για ένα απλό κάλο
που ήταν διαβητικός, βάζοντας την καυστική ουσία, κάναμε ένα φοβερό έγκαυμα. Και από εκεί ξεκινήσαμε μια περιπέτεια. Δηλαδή, το θέμα το να επισκεφτείς το ιατρείο δεν είναι μόνο γιατί έχεις πρόβλημα. Επίσημα, μία φορά το χρόνο θα πρέπει να γίνεται ο έλεγχος των ποδιών. Είναι η κυρία Μπριστιάνου που πολλά πράγματα περνάνε στα πολύ μικρά γράμματα. Τώρα που είπατε αυτό με τον κάλο, εγώ έχω μια περίπτωση γνωστού που ταλαιπωρήθηκε ιδιαίτερα, διαβητικός όν, κάπου τον πλήγωσε ένα καινούριο παπούτσι, έβαλε αυτή την ταινία που βάζουμε όλοι μας να το καλύψει σαν επίδεσμο. Αυτό όμως εκ των υστέρων διάβασε ότι έχει πρόβλημα και θα πρέπει, αν είναι κάποιος διαβητικός, να το προσέχει και να μην το χρησιμοποιεί. Γιατί, έχετε δίκιο σε αυτό, γιατί αυτές οι ταινίες τι κάνουν, κρατούν την υγρασία μέσα. Όταν υπάρχει πρόβλημα σε κάποια πληγή, σε ένα σημείο του ποδιού ενός διαβητικού, εμείς τι θέλουμε, να βοηθήσουμε να απορροφηθεί αυτό το είδημα, όχι να το εγκλωβίσουμε και να παραμείνει η υγρασία. Γι' αυτό έχω πει πολλές φορές, παρότι είναι κουραστικό, το να επισκέφτεσαι μία φορά ένα ιατρείο είναι απλά πράγματα. Εγώ θα σου πω κάτι. Την προηγούμενη Τετάρτη που έκανα ιατρείο, ένας ασθενής ήρθε με ένα φοβερό έγκαυμα. Από τι? Από αυτές τις καυστικές ουσίες, τις καταπραϊντικές που χρησιμοποιούμε για όταν έχουμε πόνους και βάζουμε διάφορες εξωτερικές αλυσίες. Τις θερμαντικές. Ακριβώς, οι οποίες απαγορεύονται στο διαβητικό ασθενή. Διότι μπορεί να κάνει στριβή και να ξεκινήσει έγκαυμα. Ή θα σας αναφέρω ένα άλλο παράδειγμα, πολύ απλό. Ένας ασθενής ο οποίος ακούμπησε τα δάχτυλά του επάνω στο καλοριφέρ και έκανε έγκαυμα στα δάχτυλα. Πολύ απλά πράγματα. Δηλαδή, είναι αυτό που λένε ότι στα πόδια δεν έχουν μεγάλη έτσι... Όταν διαταράσσεται η αισθητικότητά μας, δεν αντιλαμβανόμαστε το θερμό. Ή ο άλλος, το καλοκαίρι μας ήρθε κάποιος από την Εδιψό, περπάτησε στην άμμο με γυμνά πόδια και έκανε έγκαυμα. Και δεν κατάλαβε τίποτα. Πράγματα που λέμε, πάντα τα πόδια μας σε ένα παπούτσι, πάντα σε μια παντόφλα, δεν περπατάμε ξυπόλυτοι ποτέ, και αν έχουμε καιρό να βάλουμε ένα υπόδημα, πάντα βάζουμε το χέρι μέσα, μήπως υπάρχει κάποιο πετραδάκι, μήπως η φόδρα μας έχει ξυλωθεί. Δηλαδή απλά πράγματα. Πολύ απλά πράγματα. Πολύ περισσότερα το απόγευμα. Να ευχαριστήσουμε καταρχήν, να συγχαρούμε για την κυρία Μπριστιάνου και τον κύριο Λαρά για τη δουλειά που κάνουν στο νοσοκομείο Λαμίας. Πρέπει να πούμε ότι έχουμε την έχουμε μηνύματα από τον κόσμο εμείς που τα λέμε αυτά, δεν τα λέμε τυχαία. Και να συνεχίσετε έτσι να προσφέρετε τις υπηρεσίες, γιατί πραγματικά είναι και σημείο αναφορά στο νοσοκομείο της Λαμίας με τη δουλειά που κάνετε. Και αυτό μας τιμά όλους γενικότερα. Θα σας πω μόνο ένα πράγμα, ότι πρόσφατα έκλεισε η παθολογική της Άμφισσας. Δεν υπάρχει διαβητολόγος στην Άμφισσα, άρα απομυζόμαστε όλο το φόρτο εργασίας. Δεν μιλάμε για τη Βόρεια Εύβοια που περνάει σε εμάς. Και πριν που υπήρχε από την Άμφισσα πάλι εδώ ερχόταν η κυρία Μπριστιάνου. Το ξέρουμε, στην ευρύτερη περιοχή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα, εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια χαρά. Λοιπόν, να κλείσουμε με λίγα αθλητικά. Είχαμε και προγραμματισμένα ρεπορτάζ, αλλά θα ζητήσουμε συγγνώμη από όσους δεν μπορέσαμε να τους έχουμε μαζί μας, γιατί πέρασε η ώρα. Θα τους έχουμε αύριο. Θα τους έχουμε αύριο μαζί μας. Θυμίζουμε ότι η ομάδα της Λαμίας, στο ποδόσφαιρο να ξεκινήσουμε, έπαιξε στην Θεσσαλονίκη, στον Εύωσμο με τον Αγροτικό Αστέρα. 0-0 το αποτέλεσμα. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι καλό το αποτέλεσμα, είναι εκτός έδρας αγώνας, αλλά θα μπορούσαμε και να κερδίσουμε, αν και δεν παίξαμε και πολύ καλά από ό,τι λένε πληροφορίες μας. Ελπίζουμε στον επόμενο αγώνα που θα δει και στην έδρα μας. Ο τεχνικός μας ο Γιώργος Βαζάκας έχει διαφορετική από σένα άποψη, βεβαίως, θεωρώντας ότι τα παιδιά, γιατί δοκιμάζει και νέους, πήρε μαζί του στην αποστολή και χρησιμοποίησε και 2 παιδιά από την ΚΑΠΑ 19 και στις δηλώσεις αμέσως μετά τον αγώνα είπε ότι τα παιδιά έχουν ψυχή. Να μεταφραστεί αυτό και σε κανένα γκολ θέλουμε εμείς. Εμείς είμαστε φίλαθλοι. Δεν έχουμε καμία σχέση με το ποδόσφαιρο, δεν είμαστε. Στους μικρούς τώρα της Λαμίας, η ΚΑΠΑ 19 είχε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Κέρδισε το Ολυμπιακό Βόλο, την αντίστοιχη. Στο πρώτο παιχνίδι που έγινε στο γήπεδο του Λιανόκλαδίου, την αντίστοιχη ομάδα των μικρών του Ολυμπιακού Βόλου. Να τα πούμε γρήγορα. Να πάμε και στην τρίτη εθνική κατηγορία. Τρίτη εθνική. Ο Πούντιος Μαρτίνου συνεχίζει το μαρτύριο της σταγόνας, τα λέγαμε. Ένα βαθμό και με το ζόρι. Πάλι είχαμε ισοπαλία. Βέβαια ήταν ένας αγώνας εκτός έδρας. 1-1. Στο Καναλάκι, ο τοπικός αχαίροντας. Και δεν κατάφερε. Είχε προηγηθεί βέβαια και μετά ισοφάρισε ο Πούτιος. Ναι, αλλά σημασία έχει ότι το παιχνίδι έμεινε εκεί, μοιράστηκαν οι βαθμοί. Ναι. Και πέραν αυτού ουδέν, συνεχίστηκε και αυτή την εβδομάδα έτσι. Πάμε στο βόλεϊ. Το βόλεϊ
και μπροστά στους δικούς του φίλους. Ο γυμναστικός δεν τα κατάφερε, παρότι στο πρώτο σετ ξεκίνησε πολύ καλά. Βεβαίως ξεκίνησε πολύ καλά, αλλά έπεσε πολύ γρήγορα. Κουράστηκαν γρήγορα, δεν ξέρω, οι παίκτες μας. Έπεσε πολύ γρήγορα. Με αποτέλεσμα να χάσουμε 3-1, βέβαια, από μια πολύ δυνατή ομάδα, έτσι, που κάποτε και τώρα πρωταγωνιστής στην κορυφή της βαθμολογίας είναι ο Εθνικός Αλεξανδρούπολης. Ότι ο Εθνικός Αλεξανδρούπολης είχε χρόνια να χάσει. Ναι. Και μέσα στο Χαλκιοπούλιο από το γυμναστικό. Ναι. Πάμε και στο μπάσκετ, όπου... Μάλλον είχε χρόνια να κερδίσει, ανάποδα το είπα, γιατί έχασε τελικά. Πάμε στο μπάσκετ, όπου στη νίκαια της Αθήνας, του Πειραιά μάλλον, με τον τοπικό Άρη Νικαίας έπαιζε ο Έσπερος, έχασε με ευρύ σκορ. Εμείς θα είχαμε να τον φιλοξενήσουμε αύριο. Μιλήσαμε λίγο με τον προπονητή, τον κύριο Σοφογιάννη. Το είπε πολύ απλά. Μας είπε και απλά. Πολύ ρεαλιστικά. Δεν παίξαμε καλά και χάσαμε. Και το τιμά αυτό που λέει. Το θέμα είναι από εδώ και πέρα τι κάνουμε. Έτσι. Στην πρώτη κατηγορία τώρα, στο ποδόσφαιρο, να το προχωρήσουμε έτσι. Δεν είχαμε αλλαγές στην κορυφή. Η Μαλαισίνα εξακολουθεί να προηγείται στην βαθμολογία, στην πρώτη θέση μόνη της. Είναι αλήθεια ότι ταλαιπωρήθηκε λιγάκι, αλλά τελικά κατάφερε να κερδίσει έστω και με 1-0 τον Παγκρατιακό. Έπαιζε στο γήπεδο της Τραγάνας. Η Στυλίδα εκτός έδρας κέρδισε 1-0 την Αταλάντη και η Ένωση 2010 της Ράχες με 5-1 ευρύτατο το σκορ. Ναι. Έτσι η τριάδα στην κορυφή δεν μεταβάλλεται. Η Μαλαισίνα έχει 25, 23 η Στυλίδα, 22 η Ένωση. Τα Καμένα Βούρλα ακολουθούν με 19 και όλη η συνέχεια μέχρι και την Ελάτια. Λοιπόν, να θυμίσουμε ότι στις 8 και κάτω βράδυ έχουμε σε επανάληψη από την ραδιοφωνική μας συχνότητα του κεντρικού δελτίου του FM1, όπως ακριβώς μεταδόθηκε τώρα σε επανάληψη. Έχουμε επίσης οπτικοποιημένο το δελτίο μας στην ιστοσελίδα μας στο lamiafm1.gr και βέβαια να σε ευχηθούμε από αυτή εδώ τη θέση ένα καλό απόγευμα. Γεια σας. Σας ταξιδεύει καθημερινά σε 14 πρωτεύουσες νομών σε όλη την Ελλάδα και με δρομολόγια express για Αθήνα.